Καλημέρα σας. Καλώς ήρθατε στο χορέμιο αμφιθέατρο του Νοσοκομείου Παιδών. Χαιρόμαστε πολύ που είστε σήμερα εδώ μαζί μας, αλλά είναι και πάρα πολύ σήμερα μαζί μας διαδικτυακά, είτε μέσω της ψηφιακής πλατφόρμας του Zoom, είτε μέσω του YouTube. Να τονίσω ότι δεν έχει κάποια διαφορά. Όλα τα ερωτήματα τα οποία θα θέσετε θα μεταφερθούν στις εισηγήτριες και στο τέλος, ανάλογα με τον χρόνο που θα υπάρξει διαθέσιμος, θα απαντηθούν. Είναι μια πολύ ωραία συνεργασία της πρώτης παιδιατρικής κλινικής του Νοσοκομείου Παιδών Αγία Σοφία και του Ιδρύματος Ωνάση, το Τμήμα Εκπαιδευτικών Προγραμμάτων. Θα έχουμε τη χαρά στη σημερινή μας εκδήλωση να έχουμε και ταυτόχρονη διερμηνία στην ελληνική νομοετική γλώσσα από την κυρία Ρομπόλη. Η δομή της σημερινής μας εκδήλωσης είναι απλή. Θα προηγηθούν δύο σύντομοι χαιρετισμοί. Στη συνέχεια θα έχουμε τις δύο βασικές μας εισηγήτριες, την κυρία Περβανίδου και την κυρία Τριανταφύλου, και στη συνέχεια θα έχουμε αρκετό χρόνο να συζητήσουμε δικές σας απορίες, αλλά και να λύσουμε και ερωτήματα τα οποία θα λάβουμε διαδικτυακά. Δίνοντας το λόγο στην κυρία Κανακά Γκάτενμπάιν να μας απευθύνει ένα πρώτο χαιρετισμό, θα ήθελα όσοι μας βλέπετε διαδικτυακά να μας ενημερώσετε και από ποιο μέρος της Ελλάδας ή του εξωτερικού μας βλέπετε. Σας ευχαριστώ. Καλημέρα σε όλους. Σας καλωσορίζω ως Διευθύντρια της πρώτης παιδιατρικής κλινικής της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών, εδώ στο Νοσοκομείο Παιδών Αγία Σοφία, στο αμφιθέατρό μας, που είναι αφιερωμένο σε κάθε είδους εκπαιδευτική διαδικασία για παιδιάτρους, για όλους τους λειτουργούς υγείας που ασχολούνται με το παιδί, αλλά και γενικότερα για τους γονείς και όλους τους συντελεστές που φροντίζουν για τη σωστή σωματική και ψυχική υγεία των παιδιών. Είναι ιδιαίτερη χαρά αυτή η συνεργασία μεταξύ της πρώτης παιδιατρικής κλινικής του Πανεπιστημίου Αθηνών και ιδιαίτερα της μονάδας μας συμπεριφορικής και αναπτυξιακής παιδιατρικής με το Ίδρυμα Ωνάση, για να δώσει σε όλους εσάς τους γονείς τι πιο σημαντικό, τις οδηγίες για μια θετική γονεϊκότητα. Γνωρίζουμε όλοι ότι αν ένα παιδί αναπτυχθεί σωστά και είναι ισορροπημένο σωματικά και ψυχικά, εξαρτάται από το περιβάλλον στο οποίο θα μεγαλώσει. Εξαρτάται από την αγκαλιά στην οποία θα γαλουχηθεί. Και όταν μιλάμε για αγκαλιά, μιλάμε ήδη από την ενδομήτριο ζωή, πώς το περιβάλλον, το ζευγάρι θα έχει μια αρμονική συνύπαρξη, έτσι ώστε ακόμη και ο χτύπος της καρδιάς να δώσει στο έμβριο τα μηνύματα ότι είσαι καλοδεχούμενο, ότι σε περιμένουμε με αγάπη, αλλά και οι πρώτοι μήνες ζωής, τα σκυρτήματα, η προαγωγή του μητρικού θυλασμού, η σωστή διατροφή από τα πρώτα βήματα του παιδιού, όλα αυτά και η θετική γονεϊκότητα, όλα αυτά θα είναι το εφαλτήριο για μια ισορροπημένη και πετυχημένη ζωή του παιδιού. Δεν θέλω να καταχραστώ το χρόνο. Είμαστε εδώ σε όλη τη διάρκεια της εκδήλωσης για να απαντήσουμε όλοι μας στα ερωτήματά σας. Ευχαριστώ πολύ το Ίδρυμα Ωνάση για αυτή την πρωτοβουλία και όπως είδατε με μεγάλη χαρά φιλοξενούμε στο χορέμιο αμφιθέατρο, που είναι ένα αμφιθέατρο για τους φοιτητές, για τους γιατρούς, για τους νοσηλευτές, αλλά που όπως σας είπα από την αρχή αγκαλιάζει κάθε εκδήλωση που στόχο έχει την ψυχική και σωματική ισορροπία και υγεία των παιδιών. Σας καλωσορίζω σε αυτό το ηλιόλουστο πρωινό Σαββάτου, μετά από τις καταιγίδες της Πέμπτης, να χαρούμε όλοι μαζί το μοίρασμα των μηνυμάτων της θετικής γονεϊκότητας. Και πάλι συγχαίρω το Ίδρυμα Ωνάση. Παραδίδω το βήμα. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Κανακά. Καλημέρα και από μένα. Το Ίδρυμα Ωνάση θα γιορτάσει σε λίγο τα 50 χρόνια του. Φτάνουμε σε αυτό. Είμαστε οι γονείς του οράματος του Αριστοτέλη Ωνάση. Και αυτό το παιδί το μεγαλώνουμε με πολύ αγάπη, με πολύ τρυφερότητα, με πειθαρχία, με όραμα, με ασφαλή καθοδήγηση. Η αποστολή του Ιδρύματος είναι να δημιουργεί αυτές τις συνθήκες, να αναζητά αυτές τις ιδέες και να πυροδοτεί αυτές τις συζητήσεις που κάνουν καλύτερη την κοινωνία μας. Αυτή η πρωτοβουλία του Ιδρύματος Ωνάση, ειδικά, ξεκίνησε μέσα στα σπάργανα της πανδημίας. Η πανδημία για το Ίδρυμα Ωνάση δεν ήταν μια περίοδος σιωπής, στάσης και παγώματος, αλλά ήταν μια ιδιαίτερα δραστήρια και ενεργή περίοδος.
Και ένα από τα προγράμματα που υλοποιήσαμε ήταν αυτό της θετικής γονεϊκότητας. Ξεκίνησε εσωτερικά από την ομάδα των προγραμμάτων των εκπαιδευτικών μας. Συνεργαστήκαμε άριστα με την κυρία Νένη Περβανίδου και δημιουργήσαμε σειρές 3 webinars το 2020 με τεράστια απήχηση από νέους γονείς. Μετά, λόγω αυτής της επιτυχίας, δημιουργήσαμε δίγλωσσους οδηγούς, οποίους θα δείτε και έξω, μπορείτε να τους πάρετε, που δίνουν πολύ απλά, με απλή γλώσσα κατανοητή, παραδείγματα και συστάσεις και συμβουλές σε νέους γονείς για να μπορέσουν να διαχειριστούν αυτή την τόσο κρίσιμη περίοδο της δικής τους ζωής, γιατί ως γονείς ξεκινούν μια νέα ζωή, ένα νέο ρόλο, γιατί γονιός δεν γεννιέσαι, αλλά γίνεσαι και δυστυχώς δεν υπάρχουν και εγχειρίδια, ούτε πανεπιστήμια, ούτε σχολεία για να μας διδάξουν πώς να γινόμαστε γονείς. Οπότε αυτή η διαδρομή ξεκινάει μαζί με τη γέννηση του παιδιού μας και ταυτόχρονα αυτή η πορεία ακουμπά και εμάς και αυτά. Αυτή λοιπόν η τεράστια επιτυχία μας έφερε σήμερα εδώ, στο Χορέμιο Ερευνητικό Κέντρο, και ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία, κυρία Κανακά, για να μιλήσουμε πάλι σε απλή κατανοητή γλώσσα και να εξηγήσουμε αυτή την πολύ σημαντική περίοδο της ανάπτυξης των παιδιών, αλλά και τη σχέση μεταξύ του γονιού και του παιδιού, η οποία είναι σταθερή γιατί κινείται, όπως λέει και ο Ευθύμης Φιλίππου, σε ένα μότο που δημιούργησε μια εταιρεία. Είναι σταθερή γιατί εμπεριέχει μέσα την σταθερότητα, τη σοβαρότητα, τη πίστη, τη πειθαρχία, αλλά ταυτόχρονα εμπεριέχει μέσα του και την έννοια της αλλαγής, της ανανέωσης, του προβληματισμού, της αναζήτησης. Γιατί ως γονείς, όπως είπαμε, ψάχνουμε καθημερινά, πρέπει να επαναπροσδιορίζουμε το ρόλο μας βάσει για των αντιδράσεων των παιδιών, των μικρών που έχουμε στα χέρια μας. Δεν θα σας κουράσω άλλο. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά την κυρία Κανακά για τη φιλοξενία, την κυρία Περβανίδου και την κυρία Τριανταφύλλου για τις εισηγήσεις που θα κάνουν σήμερα. Επιτρέψτε όμως να ευχαριστήσω και τους δικούς μας ανθρώπους, το Ίδρυμα Ωνάση, την Χριστίνα Παναγιωτάκου, που είναι υπεύθυνη των εκπαιδευτικών προγραμμάτων, την Ελεάνα Σεμιτέλου, την Δάφνη τη Μάρτη, την Τζίνα την Παπαϊωάννου, Παπαγεωργίου, συγγνώμη. Παπαμιχαήλ, Τζίνα μου, συγγνώμη. Και επίσης τους ανθρώπους που συνετέλεσαν εδώ στην δημιουργία του χώρου και στις συνθήκες του χώρου, καθώς και την επικοινωνία μας, στην οποία οφείλουμε όλα αυτά τα ωραία γραφικά που βλέπετε σήμερα στο χώρο εντός και εκτός του αμφιθεάτρου. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα και από εμάς. Εκ μέρους της πρώτης Πανεπιστημιακής Παιδιατρικής Κλινικής, σας καλωσορίζουμε στον χώρο του αμφιθεάτρου μας, του Χορεμείου Αμφιθεάτρου, και θα προχωρήσουμε με το περιεχόμενο των 2 οδηγών σε 2 ξεχωριστές παρουσιάσεις. Ο πρώτος εκπαιδευτικός οδηγός, αν είναι η ανάπτυξη του παιδιού, είναι κλασικές παιδιατρικές γνώσεις που αφορούν όλους τους γονείς, και ο δεύτερος οδηγός είναι η ενίσχυση της σχέσης γονέα-παιδιού, και θα ακολουθήσει η παρουσίαση της κυρίας Τριανταφύλλου. Οπότε να ξεκινήσουμε με τις βασικές αρχές για την ανάπτυξη του παιδιού, που είναι και το περιεχόμενο του πρώτου οδηγού. Ξέρουμε ότι η χρονική στιγμή μετράει και αρχικά ξεκινάμε από το αναπτυξιακό πλαίσιο. Τα πρώτα χρόνια της ζωής είναι καθοριστικά, όπως ακούσαμε και από την κυρία Κανακά προηγουμένως και από την κυρία Τσιότσιου. Τα πρώτα χρόνια της ζωής είναι καθοριστικά για την μετέπειτα υγεία και ανάπτυξη του παιδιού, κυρίως λόγω της ραγδαίας εγκεφαλικής ανάπτυξης, η οποία συμβαίνει και η οποία ξεκινάει από την εμβρυϊκή ζωή και συνεχίζεται ως τα πρώτα χρόνια της ζωής. Παρότι ο εγκέφαλος συνεχίζει να αναπτύσσεται ως την ενήλικη ζωή, τα πρώτα 5-6 χρόνια θέτουν τα θεμέλια και δημιουργούν την τροχιά, ορίζουν την τροχιά για την μελλοντική υγεία, ανάπτυξη και μάθηση. Ξέρουμε από τις νευροεπιστήμες ότι υπάρχουν οι λεγόμενες ευαίσθητες και κρίσιμες περίοδοι της ανάπτυξης του παιδιού. Αυτές είναι χρονικές περίοδοι στις οποίες ο εγκέφαλος παρουσιάζει μεγάλη ευαλωτότητα σε σχέση με τα περιβαλλοντικά ερεθίσματα. Και όπως βλέπουμε και στο γράφημα, έτσι οι πρώτοι μήνες της ζωής έχουν ιδιαίτερη ευαισθησία για την ανάπτυξη των αισθητεριακών λειτουργιών, της όρασης και της ακοής. Η μέση της βρεφικής ηλικίας είναι ιδιαίτερα ευαίσθητη για την ανάπτυξη της γλώσσας, και από τον 1ο μέχρι τον 5ο χρόνο της ζωής περίπου υπάρχει η μέγιστη ευαισθησία για την ανάπτυξη των ανώτερων νοητικών λειτουργιών. Έτσι λοιπόν το πρώιμο περιβάλλον είναι καθοριστικό, γιατί είναι
αναπτυξιακά, εγκεφαλικά αυτές οι περίοδοι, στις οποίες έχει την μέγιστη επίδραση και ουσιαστικά προγραμματίζει, σχεδιάζει τον εγκέφαλο. Η οικογένεια αποτελεί το πρωταρχικό πλαίσιο για την ανάπτυξη και τη μάθηση. Από την πρώιμη βρεφική ηλικία, τα παιδιά είναι προγραμματισμένα να αναζητούν την ανθρώπινη αλληλεπίδραση, κατασκευάζοντας τη γνώση μέσω των αλληλεπιδράσεών τους με τους ανθρώπους και το περιβάλλον τους και δίνουν νόημα στις εμπειρίες πάντα μέσα από την ανάλογη πολιτισμική σκοπιά. Να υπενθυμίσω ότι ο εγκέφαλος, αυτά τα εγκεφαλικά μονοπάτια με τα οποία συνδέονται οι δεξιότητες των παιδιών και των ανθρώπων, έχουν να κάνουν με την συνδεσιμότητα των νευρικών κυττάρων στον εγκέφαλο. Οι συνδέσεις αυτές διαμορφώνονται με βάση την εμπειρία και την έκθεση σε συγκεκριμένα εξωτερικά ερεθίσματα. Στην εικόνα απεικονίζονται οι συνάψεις στη γέννηση, σε ένα νεογέννητο, σε ένα παιδί 6 χρονών και σε ένα παιδί 14 χρονών. Η έκθεση στα ερεθίσματα του περιβάλλοντος είναι αυτό που διαμορφώνει τη συνδεσιμότητα, την ανάπτυξη συγκεκριμένων εγκεφαλικών μονοπατιών και την ανάλογη ανάπτυξη των δεξιοτήτων των παιδιών και των εφήβων και των ανθρώπων. Έτσι λοιπόν η έκθεση αυτή είναι στην αρχή κοινωνική συναισθηματική, είναι τα πρώτα κοινωνικά συναισθηματικά ερεθίσματα και στη συνέχεια εκπαιδευτικά ερεθίσματα τα οποία διαμορφώνουν τον εγκέφαλο. Αν θέλει να συνοψίσει κανείς 3 βασικές έννοιες για την ανάπτυξη των παιδιών, θα έλεγε ότι καταρχάς η ανάπτυξη, ειδικά στα πρώτα χρόνια, είναι διάδραση. Η ανάπτυξη, η νευροανάπτυξη είναι μια διαδραστική διαδικασία μεταξύ των παιδιών και των φροντιστών. Τα μικρά παιδιά αναζητούν τις αλληλεπιδράσεις με εκφράσεις, χειρονομίες, φωνούλες, μπαμπαλίσματα και οι ενήλικες ανταποκρίνονται. Ξέρουμε ότι σε περίπτωση μη κατάλληλων ερεθισμάτων ή απουσίας τέτοιου είδους κοινωνικών ερεθισμάτων, η αρχιτεκτονική του εγκεφάλου μπορεί να αναπτυχθεί διαφορετικά, με επιδράσεις στην μάθηση και τη συμπεριφορά. Η δεύτερη έννοια είναι ότι οι αναπτυξιακές δεξιότητες, παρότι τις χαρακτηρίζουμε ξεχωριστά, ανατομέα, στην πραγματικότητα είναι άρρηκτα διαπλεκόμενες, συνδεδεμένες μεταξύ τους. Οι γνωστικές, συναισθηματικές και κοινωνικές δεξιότητες συνδέονται στον εγκέφαλο και η μάθηση, η συμπεριφορά, η σωματική και η ψυχική υγεία είναι αλληλοδιαπλεκόμενες στη διάρκεια της ζωής. Όταν παρέμβει κανείς σε έναν τομέα, επηρεάζονται και οι άλλοι. Επηρεάζεται το παιδί και το άτομο συνολικά. Μία τρίτη βασική έννοια για την ανάπτυξη είναι ότι οι αντιξοότητες και το λεγόμενο τοξικό στρες, δηλαδή οι αρνητικές εμπειρίες, οι έντονες αρνητικές εμπειρίες, γιατί οι εμπειρίες μπορεί να είναι θετικές ή αρνητικές φυσικά στην διάρκεια της ζωής, αλλά οι πολύ έντονες αρνητικές εμπειρίες μπορεί να αλλάξουν τον εγκέφαλο. Οι αντιξοότητες οδηγούν σε αλλαγή στη δομή και τη λειτουργία του εγκεφάλου και οι βιολογικές αλλαγές που συνδέονται με αυτές τις εμπειρίες επηρεάζουν τα συστήματα του οργανισμού, αυξάνοντας τον κίνδυνο πάλι για προβλήματα στη μάθηση, τη συμπεριφορά, τη σωματική υγεία και την ψυχική υγεία στη μετέπειτα ζωή. Για να κατανοήσει κανείς το πώς διαμορφώνονται τα αναπτυξιακά χαρακτηριστικά των παιδιών, θα πρέπει να κατανοήσει, να γνωρίζει ότι υπάρχει μια πολύ ισχυρή γενετική βιολογική προδιάθεση. Υπάρχουν δηλαδή γενετικοί παράγοντες που προδιαθέτουν στα αναπτυξιακά και συμπεριφορικά χαρακτηριστικά και σε αυτούς επιδρούν περιβαλλοντικοί παράγοντες και όταν μιλάμε για περιβάλλον σε σχέση με την νευροανάπτυξη, αυτό ξεκινά από την εμβρυϊκή ζωή και έχει σχέση και με την υγεία της εγκύου. Έτσι, οι ενδομήτριοι αυτοί περιβαλλοντικοί παράγοντες που επιδρούν σημαντικά στην νευροανάπτυξη είναι η ηλικία της κύησης, το βάρος γέννησης, η έκθεση της εγκύου σε τοξικές ουσίες, κάπνισμα, αλκοόλ, αλλά και οι εξωμήτριοι παράγοντες φαίνεται ότι παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο και από τους εξωμήτριους οι 2 πιο σημαντικοί είναι
η διατροφή και είναι το πρώιμο περιβάλλον, δηλαδή ο δεσμός, οι εμπειρίες και τα εκπαιδευτικά ερεθίσματα. Οι περιβαλλοντικοί παράγοντες, παρότι ίσως συνεισφέρουν λίγο λιγότερο από τους γενετικούς, έχουν σημασία γιατί είναι, όπως λέμε, τροποποιήσιμοι. Είναι δηλαδή εκεί που μπορεί το άτομο, η κοινωνία, οι επαγγελματίες υγείας και εκπαίδευσης κάτι να αλλάξουν. Τι είναι λοιπόν η θετική γονεϊκότητα? Ποιο είναι το σημείο που μπορεί κανείς να αλλάξει, τουλάχιστον από την γέννηση ενός παιδιού και μετά? Η έννοια της θετικής γονεϊκότητας γενικά περιγράφεται ως η συνεχής σχέση ενός ή δύο γονέων με ένα ή περισσότερα παιδιά, η οποία περιλαμβάνει φροντίδα, διδασκαλία, καθοδήγηση, επικοινωνία, καθώς και κάλυψη των αναγκών του παιδιού με συνέπεια και άνευ όρων. Φροντίδα εννοούμε την αγάπη, τον δεσμό, τη συμπόνια, τη στοργή. Διδασκαλία είναι το να κατανοεί κανείς τις αναπτυξιακές διεργασίες και να μπορεί να έχει προσδοκίες, όπως λέμε, αναπτυξιακά κατάλληλες για το παιδί του. Η διδασκαλία, ειδικά στις μικρές ηλικίες, γίνεται μέσα από το παιχνίδι και μέσα από τις αλληλεπιδράσεις με τους φροντιστές, πνευματική διέγερση, κοινωνικοποίηση, παρακολούθηση σχολείου. Η καθοδήγηση αφορά τα όρια, την πειθαρχία και το ρόλο των γονέων ως μοντέλο, ως υπόδειγμα. Ξέρουμε πολύ καλά ότι δεν έχει σημασία τι λέει κανείς σε ένα παιδί, αλλά πώς είναι. Τα παιδιά κυρίως βλέπουν τους γονείς, δεν ακούνε τις οδηγίες που τους δίνουν οι γονείς. Η επικοινωνία, η οποία αφορά την έκθεση καταρχάς στην ομιλία, το λεξιλόγιο, την ενεργή ακρόαση, το σεβασμό και φυσικά η κάλυψη των βασικών αναγκών που είναι η τροφή, η υγιεινή, ένα σταθερό περιβάλλον και η ασφάλεια του παιδιού. Ο θετικός γονέας παρέχει συναισθηματική ασφάλεια, αγάπη ανεφόρων, αναγνωρίζει το θετικό, σέβεται τα στάδια ανάπτυξης, επιβραβεύει τα επιτεύγματα, θέτει όρια, δείχνει ενσυναίσθηση και υποστηρίζει τα ενδιαφέροντα του παιδιού. Τα 5 σημεία, όπως λέμε, της θετικής γονεϊκότητας είναι η αγάπη με ζεστασιά και φροντίδα, η κατανόηση της ιδιοσυγκρασίας ή του ταμπεραμέντου του παιδιού, τα ξεκάθαρα όρια και η πειθαρχία με μέτρο, η προστασία και η παροχή ασφάλειας, ενός ασφαλούς περιβάλλοντος και ευκαιριών για γνώσεις και ο ρόλος του γονέα ως μοντέλο, ως υπόδειγμα για την κατάλληλη συμπεριφορά και τη γνώση του εαυτού. Η θετική γονεϊκότητα είναι σημαντική γιατί το παιδί από τη γέννησή του εξαρτάται από το περιβάλλον, από τους γονείς. Η υγεία και η ανάπτυξη βασίζονται στη γονεϊκή φροντίδα. Έτσι, η θετική γονεϊκότητα, όπως είναι ένας τρόπος να το ονομάσει κανείς, είναι ο καλύτερος και πιο αποτελεσματικός τρόπος για να αναπτυχθεί στο έπακρο το δυναμικό ενός παιδιού. Ωστόσο, κανένας άνθρωπος δεν είναι τέλειος, έτσι και κανένας γονέας δεν μπορεί να είναι τέλειος. Και η έννοια του αρκετά καλού γονέα ή όσο καλύτερου γονέα γίνεται, η οποία έχει αναπτυχθεί εδώ και αρκετά χρόνια από τον Winnicott, ο οποίος ήταν παιδίατρος και θεραπευτής γονέων και βρεφών, αποδίδει την έννοια της γονεϊκότητας σε μια ρεαλιστική βάση, όπου ο αρκετά καλός γονέας, ο good enough parent, όπως το λέμε στα αγγλικά, είναι αυτός ο οποίος προσαρμόζεται ενεργά στις ανάγκες του βρέφους, μια ενεργητική προσαρμογή, η οποία σταδιακά μειώνεται ανάλογα με την αυξανόμενη ικανότητα του παιδιού να εξηγεί το ίδιο την αποτυχία προσαρμογής και να ανέχεται τα αποτελέσματα της απογοήτευσης. Έτσι, λοιπόν, μέσα στους γονεϊκούς στόχους είναι οι προτεραιότητες. Κάποια πράγματα είναι σημαντικά και κάποια άλλα είναι λιγότερο σημαντικά. Είναι η φροντίδα της υγείας του ίδιου του γονέα και είναι και η αποδοχή του παιδιού όπως είναι, πέρα από την κατανόηση της ανάπτυξης του παιδιού, του σταδίου της ανάπτυξης του παιδιού, είναι και η αποδοχή του παιδιού. Ξεκινώντας από την βρεφική ηλικία, από τη γέννηση μάλλον,
Ένας τρόπος για να ορίσει κανείς την θετική γονεϊκότητα είναι μάλλον η, όπως τη λέμε, ευαίσθητη γονεϊκότητα, η οποία είναι η συγχρονισμένη, λεπτό προς λεπτό, προσαρμογή στα σήματα του βρέφους. Το κάλεσμα, την ανησυχία, το κλάμα του βρέφους. Η λεπτό προς λεπτό προσαρμογή του γονέα στα σήματα του βρέφους επηρεάζει την κοινωνική και συναισθηματική ανάπτυξη στη μετέπειτα ζωή, στην παιδική και στην ενήλικη ζωή. Βελτιώνει την κοινωνική προσαρμογή, την ενσυναίσθηση, τη ρύθμιση του συναισθήματος, την συμβολική σκέψη και ελαττώνει τον κίνδυνο για προβλήματα ψυχικής υγείας. Από τις νευροεπιστήμες αυτό περιγράφεται και ως βιοσυμπεριφορικός συγχρονισμός και είναι η αμοιβαία ανταλλαγή ερεθισμάτων, γονέα και βρέφους, μέσα από τη φωνή, το κλάμα, το άγγιγμα, η οποία ενισχύει ειδικά εγκεφαλικά μονοπάτια μέσω του λεπτού συντονισμού του εγκεφάλου του γονέα με τον εγκέφαλο του βρέφους. Έτσι υπάρχει μια αμοιβαία προσαρμογή του βρέφους στη γονεϊκότητα και του γονέα στη συμπεριφορά του βρέφους. Γι' αυτό και λέμε ότι ο γονέας και το παιδί γεννιούνται την ίδια στιγμή. Τη στιγμή που γεννιέται το παιδί, αλλάζει και ο εγκέφαλος του γονέα και είναι η χρονική περίοδος με την μεγαλύτερη πλαστικότητα στον εγκέφαλο του ενήλικα. Η περίοδος που γίνεται γονέας. Η ταυτόχρονη συγκαλωδίωση ή καλωδίωση του εγκεφάλου και της συμπεριφοράς του γονέα με το βρέφος σε μία συγχρονική μονάδα, όπως λέγεται, υποστηρίζει την εγκεφαλική ανάπτυξη και ενισχύει τις κοινωνικές δεξιότητες του βρέφους. Η γονεϊκότητα, στους πρώτους μήνες της ζωής, η ευαίσθητη γονεϊκότητα, επιδρά στην κοινωνική και συναισθηματική ανάπτυξη του παιδιού μέσω των αλληλεπιδράσεων γονέα και παιδιού, μέσω της ρύθμισης των ανώριμων συστημάτων του βρέφους, όπως είναι το σύστημα του στρες, το βιολογικό κυρκάδιο ρολόι, η προσοχή του βρέφους και η κοινωνική προσοχή. Και τα ρυθμιστικά αυτά συστήματα είναι η θερμότητα, είναι τα απτικά ερεθίσματα, τα οσφρητικά, η καρδιακή παλμή, ο θυλασμός, είναι το άκουσμα της φωνής του γονέα, ο τόνος, οι εκφράσεις του προσώπου, το βλέμμα, οι χειρονομίες. Τα βιολογικά στοιχεία αυτής της αλληλεπίδρασης επιτυγχάνονται μέσω ορμονών και νευροδιαβιβαστών, οι σπουδαιότεροι των οποίων είναι η γνωστή μας οκυτοκίνη. Η περίοδος γενικά ανάγκης γονεϊκής φροντίδας στον άνθρωπο σε σχέση με τα άλλα θηλεστικά είναι πάρα πολύ μεγάλη. Γι' αυτό και είναι πολύ σημαντικός ο ρόλος του γονέα στην ανάπτυξη του παιδιού. Και θα προχωρήσω στο δεύτερο μέρος αυτής της παρουσίασης, που είναι τα αναπτυξιακά χαρακτηριστικά των παιδιών. Κάποια δηλαδή από τα πιο σημαντικά επιτεύγματα των μικρών παιδιών. Τα παιδιά καθώς μεγαλώνουν, αναπτύσσονται και αυξάνουν. Αυξάνουν σε μέγεθος, σε μήκος, σε εκατοστά, κιλά. Ταυτόχρονα όμως έχουν και μία προοδευτική εξέλιξη στις δραστηριότητες και στις δεξιότητες και στη λειτουργικότητά τους. Οι αλλαγές αυτές είναι ποιοτικές και είναι όλο και πιο σύνθετες με στόχο την προσαρμογή. Η ορίμανση του βρέφους αφορά την αύξηση των δυνατοτήτων και της προσαρμοστικότητας. Οι αλλαγές είναι ποιοτικές. Ο βαθμός ορίμανσης εξαρτάται από γενετικούς και περιβαλλοντικούς παράγοντες. Είναι μία συνεχόμενη διαδικασία, η οποία έχει μία προβλέψιμη ακολουθία και διαφορετικοί ρυθμοί αύξησης και ανάπτυξης υπάρχουν σε κάθε παιδί. Το κάθε παιδί μεγαλώνει ασφαλώς με το δικό του τρόπο και το κάθε στάδιο εξαρτάται από το προηγούμενο. Μιλώντας γενικά για την ανάπτυξη του παιδιού, κατηγοριοποιούμε τα χαρακτηριστικά σε 4 τομείς. Οι τομείς αυτοί είναι η επικοινωνία, που αφορά την γλώσσα, την αντίληψη και την κατανόηση της γλώσσας και αργότερα και το γραπτό λόγο. Είναι η κινητικότητα, που είναι η αδρή κινητικότητα, δηλαδή η στήριξη του κορμού, η βάδιση, και η λεπτή κινητικότητα, δηλαδή οι δεξιότητες των χεριών και ο οπτικοκινητικός συντονισμός. Είναι οι νοητικές λειτουργίες και η προσαρμογή
και οι κοινωνικές και συναισθηματικές δεξιότητες. Στη συνέχεια θα παρουσιάσω κάποια από τα πιο βασικά ορόσημα. Ορόσημα λέμε κάποια σημαντικά επιτεύγματα των μικρών παιδιών, τα οποία αναμένουμε να έρθουν σε κάποιες χρονικές περιόδους. Ανατομέα λοιπόν, στη γλώσσα, στην αρχή, το βρέφος πριν μιλήσει, κάνει χειρονομίες, κάνει γεια, χαιρετάει, δείχνει, στη συνέχεια βγάζει απλές φωνούλες και στη συνέχεια έρχεται η ομιλία. Μπορεί να πει έτσι μία λέξη σωστά και με νόημα στους 7 με 14 μήνες. Αν δεν συμβούν τα προηγούμενα, δεν μπορεί να έρθει και η ομιλία. Το κοινωνικό επικοινωνιακό ρεπερτόριο προηγείται της ανάπτυξης του λόγου. Στους 18 με 24 μήνες λέει αρκετές λέξεις, λέει και δείχνει το όχι, δείχνει αυτό που θέλει, δείχνει εικόνες. Στα 2 έτη λέει ονόματα, κάνει προτάσεις, ακολουθεί απλές οδηγίες. Στα 3 έτη ακολουθεί οδηγίες με 2-3 βήματα, καταλαβαίνει το πάνω, κάτω, μέσα, λέει όνομα, ηλικία, είναι αρκετά κατανοητό από ξένους και μπορεί να κάνει ένα μικρό διάλογο με 2-3 προτάσεις. Ενώ στα 4 χρόνια είναι αρκετά κατανοητό και χρησιμοποιεί αρκετούς γραμματικούς κανόνες, τραγούδια, ποίηματα. Στα 5 έτη μιλάει πολύ καθαρά και λέει μία ιστορία με πλήρεις προτάσεις. Λέει όνομα και διεύθυνση. Στην κινητική ανάπτυξη, αυτό ακριβώς είναι το περιεχόμενο του πρώτου οδηγού, που είναι η ανάπτυξη του παιδιού. Στην αρχή το βρέφος γυρίζει από την πρινή στην ύπτια και το αντίθετο, κάθεται, στηρίζει τον κορμό του, κάνει τα πρώτα βήματα, κλωτσάει, πετάει την μπάλα. Στα 3 έτη κάνει ποδήλατο, δίκυκλο με βοηθητικές, στα 5 με 6 χωρίς βοηθητικές. Στη λεπτή κινητικότητα, στην αρχή χρησιμοποιεί αντίχειρα και δείκτη για να πιάσει μικρά αντικείμενα, τρώει με κουτάλι, βοηθά στο γδύσιμο. Στους 15 με 21 μήνες βάζει 2 κύβους και στα 3 έτη 3. Στα 3 έτη αντιγράφει γραμμές και κύκλους και ξεκινά να επιλέγει χέρι και στα 5 χρόνια γράφει γράμματα. Στην κοινωνική συναισθηματική ανάπτυξη σημαντικό είναι το κοινωνικό χαμόγελο, το οποίο αναπτύσσεται μέσα στους πρώτους 2 μήνες της ζωής και είναι το χαμόγελο του βρέφους στο φροντιστή του. Στον 1 χρόνο το βρέφος μπορεί να είναι ντροπαλό ή νευρικό με τους ξένους, να κλαίει όταν φεύγουν οι γονείς του, να έχει αγαπημένα παιχνίδια και άτομα. Ενώ στους 18 μήνες μπορεί να κάνει παιχνίδι προσποίησης και εκεί αρχίζουν και οι κρίσεις θυμού, τα λεγόμενα και temper tantrums. Στη νοητική ανάπτυξη, στους 9 μήνες παρακολουθεί αντικείμενο που πέφτει, στους 12 μήνες εξερευνά το περιβάλλον, χτυπώντας ή κουνώντας αντικείμενα, βρίσκει κρυμμένα πράγματα, κοιτάζει τη σωστή εικόνα ή το αντικείμενο όταν του το ονομάζουν, χρησιμοποιεί τα αντικείμενα με τη σωστή τους χρήση, στους 18 μήνες γνωρίζει τη χρήση απλών πραγμάτων, σχεδιάζει γραμμές, στα 2 έτη βρίσκει κρυμμένα αντικείμενα, στα 4 έτη ξέρει κάποια χρώματα και αριθμούς, καταλαβαίνει το μέτρημα, το χρόνο, θυμάται μέρη μιας ιστορίας, μπορεί να ζωγραφίσει άτομο, να αντιγράψει κεφαλαία. Στα 5 χρόνια μετρά, ζωγραφίζει άνθρωπο με αρκετά μέρη του σώματος, γράφει λίγα γράμματα και αριθμούς, αντιγράφει, γνωρίζει καθημερινά πράγματα όπως τα χρήματα ή το φαγητό. Πρόσφατα, το 2022, οι παγκόσμιοι οργανισμοί, η Αμερικανική Ακαδημία Παιδιατρικής και το CDC πρότειναν μια καινούρια ματιά στα ορόσημα της ανάπτυξης του παιδιού, η οποία βασίζεται στα επιτεύγματα των περισσότερων παιδιών και όχι της μέσης ηλικίας. Οι ηλικίες που τα παιδιά κατακτούν όλα αυτά τα επιτεύγματα είναι ουσιαστικά ένα εύρος. Δεν έχουν μόνο μία τιμή, δεν είναι μόνο μια συγκεκριμένη ηλικία. Έχουν ένα εύρος. Τα ορόσημα που περιγράφονται ως τώρα αφορούν αυτά τα οποία καταφέρνει ένα παιδί στο μέσο όρο. Είναι αυτά που καταφέρνει το μέσο παιδί. Έχει προταθεί γενικά να αντικατασταθεί η μέση ηλικία με τη λεγόμενη 75η εκατοστία θέση, με την ηλικία δηλαδή κατά την οποία τα περισσότερα παιδιά έχουν κερδίσει ένα ορόσημο και όχι την ηλικία στην οποία το μέσο παιδί έχει κατακτήσει ένα ορόσημο. Για παράδειγμα, το μέσο παιδί λέει 50 λέξεις στους 24 μήνες, ενώ τα περισσότερα λένε 50 λέξεις στους 30 μήνες. Αυτό είναι μια καινούρια ματιά
η οποία ετοιμάζεται να περάσει πιθανώς τα επόμενα χρόνια. Και στο σημείο αυτό, ελπίζοντας ότι δεν σας κούρασα πολύ με τα γενικά παιδιατρικά πιο πολύ θέματα της ανάπτυξης του παιδιού και με τις βασικές έννοιες της θετικής γονεϊκότητας, θα ήθελα να περάσω στο δεύτερο μέρος της παρουσίασης, το οποίο συμπυκνώνεται στον δεύτερο οδηγό, που είναι η ενίσχυση της σχέσης γονέα-παιδιού, και την δεύτερη αυτή παρουσίαση θα κάνει η κυρία Καλλιόπη Τριανταφύλου, η οποία είναι ψυχολόγος, επιστημονική συνεργάτηδα στην Ιατρική Σχολή του ΕΚΠΑ και εργάζεται στο Ιατροπαιδαγωγικό Κέντρο του Πειραιά. Να προχωρήσουμε στη δεύτερη παρουσίαση. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με την ενίσχυση της σχέσης γονέα-παιδιού. Χρειάζεται να σκεφτούμε τη σημαντικότητα καταρχάς της γονεϊκής ανταπόκρισης στα πρώτα χρόνια της ζωής, έτσι όπως μας είπε και προηγουμένως η κυρία Περβανίδου, και να μείνουμε τώρα στο κομμάτι στο οποίο ο γονέας είναι ο πρώτος, ο οποίος θα αρχίσει να παρατηρεί, να κατανοεί τι είναι ικανό το παιδί να μάθει, σύμφωνα με την αναπτυξιακή του φάση και το ταπεραμέντο του, να ενθαρρύνει τα μικρά βήματα του παιδιού ή όταν αυτό επιτυγχάνει κάτι καινούριο, να καθοδηγεί με υποστήριξη για να επιτύχει το παιδί του τους στόχους του. Σημαντικό ρόλο στη γονεϊκή ανταπόκριση παίζει η γονεϊκή προσοχή. Η προσοχή του γονέα φωτίζει και ενισχύει τις συμπεριφορές του παιδιού. Θα λέγαμε ότι η γονεϊκή προσοχή είναι σαν ένας προβολέας. Όπου στραφεί το φως, αυτή η συμπεριφορά του παιδιού ενισχύεται και εδραιώνεται. Επομένως, το παιδί μαθαίνει μέσω της προσοχής των άλλων και ιδιαίτερα των γονιών του. Έχουμε είτε τη θετική προσοχή, η οποία γίνεται μέσα από το παιχνίδι, τον έπαινο, τις ανταμοιβές, είτε μπορεί να έχουμε την αρνητική προσοχή, μέσα από την επίκριση και την τιμωρία. Το παιδί χρειάζεται την προσοχή, είτε αυτή είναι θετική είτε αρνητική. Φυσικά θα επιλέξει ο γονέας να ανταποκριθεί με τη θετική προσοχή προς το παιδί. Να σημειώσουμε ότι η γονική προσοχή σχετίζεται με τις προσδοκίες που έχουν οι γονείς για τα παιδιά τους. Τα παιδιά αναγνωρίζουν αυτές τις προσδοκίες που έχουν για αυτά οι γονείς τους πολύ γρηγορότερα από όσο πιστεύουμε. Αν λοιπόν ένας γονέας έχει αρνητική εικόνα για το παιδί του, σκεπτόμενο πόσο κακό ή πόσο μη ικανό είναι, το παιδί σταδιακά υιοθετεί αυτή την εικόνα για τον εαυτό του. Είναι λοιπόν σημαντικό οι γονείς να σκέφτονται θετικά για τα παιδιά τους και να κάνουν θετικές προβολές για αυτά στο μέλλον, καθώς και για την ικανότητά τους να επιτύχουν και να διαχειριστούν διάφορες καταστάσεις και προκλήσεις. Προσπάθησε ξανά, θα το κάνεις καλύτερα την επόμενη φορά. Με αυτόν τον τρόπο δείχνει εμπιστοσύνη στο παιδί ότι μπορεί να τα καταφέρει και να μάθει από τα λάθη του. Ο γονέας χρειάζεται να κατανοήσει επίσης και την ιδιοσυγκρασία του παιδιού, να δώσει έμφαση στις δυνατότητές του και να αναγνωρίσει τις δυσκολίες του. Μέσα από το παιχνίδι, λοιπόν, μπορούμε να εξασφαλίσουμε την προσοχή, τη θετική προσοχή του γονέα. Ο γονέας, οι γονείς που συμμετέχουν ενεργά στο παιχνίδι, δίνουν στα παιδιά θετική προσοχή. Τα παιδιά θα έχουν, λοιπόν, λιγότερη ανάγκη να αντιδράσουν με μια ανεπιθύμητη συμπεριφορά, προκειμένου να κάνουν τους γονείς τους να ανταποκριθούν σε αυτά. Υπάρχουν κάποιες σκέψεις σε σχέση με το παιχνίδι στους ενήλικες. Μπορεί να σκεφτούν συνέχεια παίζει. Θα ήταν καλύτερο να κάνει κάτι άλλο, που θα το ωφελήσει ίσως περισσότερο. Ή δεν είναι απαραίτητο να συμμετέχουμε στις δραστηριότητες του παιχνιδιού, αφού οι ανάγκες των παιδιών μπορεί να ικανοποιηθούν με το παιχνίδι που θα παίξουν με τους φίλους τους. Αυτές οι σκέψεις αντανακλούν την τάση των γονέων να προσπαθούν να εκπαιδεύσουν τα παιδιά τους, αντί απλώς να παίξουν μαζί τους. Και είναι πολύ σημαντικό το να μπορούμε να παίξουμε με το παιδί, γιατί μέσα από το παιχνίδι το παιδί μαθαίνει ποιος είναι, τι μπορεί να κάνει, πώς να σχετίζεται με τους άλλους γύρω του.
Ο γονέας μπορεί να βοηθήσει το παιδί να ενισχύσει τις κοινωνικές του δεξιότητες, να βελτιώσει τις δεξιότητες επίλυσης προβλημάτων, να ενισχύσει την έκφραση και αναγνώριση των συναισθημάτων του, να βελτιώσει το λεξιλόγιό του, να βελτιώσει τη μεταξύ του σχέση και μέσα από την αποδοχή της δημιουργικότητας και της φαντασίας χτίζεται η αυτοεκτίμηση του παιδιού. Πώς παίζουμε λοιπόν? 15 με 20 λεπτά την ημέρα, ανάλογα με την ηλικία. Το παιδί είναι εκείνο που θα επιλέξει το παιχνίδι. Έχει τον πρώτο ρόλο και κατευθύνει το παιχνίδι. Νιώθει ότι έχει την αποκλειστική προσοχή του γονιού του. Ο γονέας, από την άλλη, είναι επικεντρωμένος στο παιδί και στο παιχνίδι. Έχει ενεργή συμμετοχή, παίρνει ρόλους που μπορεί να του αναθέσει το ίδιο το παιδί, αφήνει την πρωτοβουλία στο παιδί να φτιάξει τη δική του ιστορία, ακολουθεί τους χρόνους του παιδιού και το ενθαρρύνει. Επιβραβεύει την υπομονή, τη συγκέντρωση, την προσπάθεια, τη δημιουργικότητα, μια ωραία ιδέα, δεξιότητες δηλαδή που θέλει να βλέπει στο παιδί του. Κάνει περιγραφικά σχόλια και δίνει την ευκαιρία για εμπλουτισμό του λεξιλογίου και για μάθηση. Η ώρα λοιπόν του παιχνιδιού δίνει την ευκαιρία για μια ευχάριστη δραστηριότητα, κατά την οποία αναπτύσσονται πλήθος θετικών συναισθημάτων μεταξύ του παιδιού και του γονέα, όπως το ότι μοιράζονται τη χαρά, ένα καινούριο κατόρθωμα ή μια επιτυχία του παιδιού στο παιχνίδι. Και ας πάμε σε μία περίπτωση, ένα πρώτο παράδειγμα. Είναι Χριστούγεννα και οι γονείς έχουν αγοράσει δώρα για τον 5χρονο Γιάννη. Έναν δεινόσαυρο και ένα αυτοκίνητο από τουβλάκια. Οι γονείς βρίσκονται στο δωμάτιο του Γιάννη για να παίξουν μαζί του. Ο γονιός προτείνει, ας φτιάξουμε το αυτοκίνητο πρώτα. Αυτή πρέπει να είναι η βάση. Ο Γιάννης ζητάει να φτιάξει το δεινόσαυρο. Να φτιάξουμε το δεινόσαυρο. Γονιός. Όχι. Πρώτα θα φτιάξουμε το αυτοκίνητο και μετά το δεινόσαυρο, για να ανέβει πάνω στην καρότσα, όπως δείχνει και η εικόνα. Ο ένας γονέας συνεχίζει να βάζει τις ρόδες στο αυτοκίνητο, ενώ ο άλλος ανοίγει τα υπόλοιπα σακουλάκια με τις πόρτες και τα φώτα του αυτοκινήτου. Γονέας. Χρειάζεται να δούμε πώς ενώνεται η καρότσα. Ο Γιάννης με τα χέρια του διαλύει το συναρμολογημένο αυτοκίνητο και φεύγει. Μητέρα. Τι έγινε πάλι? Γιάννη, έλα εδώ τώρα. Το παιδί κάνει μία πρόταση η οποία απορρίπτεται. Νιώθει ότι δεν συμμετέχει στη δραστηριότητα και εκνευρίζεται. Ο γονέας στρέφει την προσοχή του στο παιδί όταν εκείνο εμφανίζει την ανεπιθύμητη συμπεριφορά. Εναλλακτικά θα μπορούσε να εντάξει ο γονιός το Γιάννη στο παιχνίδι νωρίτερα, αναγνωρίζοντας την πρότασή του. Ένα επόμενο παράδειγμα, ο γονέας και η 5χρονη άλκηστη φτιάχνουν μια χάρτινη κατασκευή. Ας δούμε αν μπορούμε να τη φτιάξουμε γρήγορα. Η άλκηστη έχει δυσκολία να ενώσει με κόλλα τα δύο πρώτα χάρτινα κομμάτια, πιάνει ένα κομμάτι, κοιτάει την εικόνα, την αφήνει, το αφήνει, ενώ ο γονέας αρχίζει να φτιάχνει την υπόλοιπη κατασκευή με τα κομμάτια που απομένουν. Γονέας. Αρχίζει να φαίνεται το σπίτι. Καθώς το κορίτσι συνεχίζει να ενώνει τα λιγοστά κομμάτια, ο γονέας προχωράει πολύ γρήγορα και συνδέει τα υπόλοιπα. Το φτιάξαμε. Ας κάνουμε και τη δεύτερη κατασκευή που έχει μέσα το κουτί. Εδώ τι συμβαίνει? Ο γονέας δεν ακολουθεί το ρυθμό του παιδιού. Εστιάζει στο τελικό αποτέλεσμα και όχι στη διαδικασία. Ο έπαινος επίσης σχετίζεται με τη θετική προσοχή και τα παιδιά ξέρουμε καλά ότι επαναλαμβάνουν συμπεριφορές που τους εξασφαλίζουν την προσοχή των γονιών τους. Ο έπαινος μπορεί να είναι είτε λεκτικός, ένα μπράβο που βοήθησες, που κατάφερες, που το έκανες προσεκτικά, ή σωματικός, ένα χάδι, χαμόγελο, σήκωμα του αντίχειρα, χτύπημα στον ώμο. Και ο έπαινος μπορεί να δίνεται είτε άμεσα είτε έμεσα. Επίσης, μπορεί να συνδυάζεται με χαρούμενα μηνύματα, επιφωνήματα ενθουσιασμού, υποστηρικτικές χειρονομίες
Και όλα αυτά προκαλούν θετικά συναισθήματα. Κινητοποιούν τα παιδιά να προσπαθήσουν ξανά σε περίπτωση αποτυχίας. Ο έπαινος, επομένως, αυτό που κάνει είναι ότι το παιδί ενθαρρύνεται να τραβάει την προσοχή μέσω της επιθυμητής συμπεριφοράς, αναγνωρίζει τις καλές επιλογές του παιδιού, ο γονέας, και την προσπάθεια που κάνει, συμβάλλει στην ενίσχυση των ικανοτήτων του και ενισχύει την αυτοπεποίθηση και τη θετική εικόνα του εαυτού του. Ο τρόπος αυτός μπορεί να εμπνεύσει τα παιδιά να συνεχίσουν να προσπαθούν παρά τις δυσκολίες. Ενθαρρύνει τον πιο βασικό δρόμο για την επιτυχία, την πεποίθηση ότι συνεχίζοντας να προσπαθώ, μπορώ να βελτιωθώ. Ωστόσο, υπάρχουν κάποια σημαντικά ζητήματα όσον αφορά στον έπαινο. Μπορεί ο έπαινος να έχει και αντίθετα αποτελέσματα. Πότε όμως? Όταν υπονομεύει την κινητοποίηση, όταν το παιδί είναι πιθανό να αποκτήσει μία ανάγκη για έπαινο. Σε μερικά παιδιά, επίσης, δεν αρέσει να τραβούν την προσοχή ή μπορεί να αισθάνονται αμηχανία. Μπορεί να θεωρηθεί ότι ο έπαινος είναι ψεύτικος ή υπερβολικός. Τα παιδιά, και κυρίως τα μεγαλύτερα παιδιά της ηλικίας των 5 ετών, μπορεί να νιώσουν ότι δεν τα καταλαβαίνουμε και υπάρχει μία προσπάθεια για χειραγώγηση. Πώς χρησιμοποιούμε όμως αποτελεσματικά τον έπαινο? Ο έπαινος ο οποίος βοηθάει τα παιδιά είναι αυτός που μπορεί να περιγράψει αυτό που συμβαίνει. Δίνεται άμεσα, εκφράζεται με ειλικρίνεια και αυθεντικότητα και συνδυάζεται με μη λεκτικά στοιχεία, είναι συγκεκριμένος και δεν συνδυάζεται με κάτι αρνητικό. Επίσης, τίθεται ένα ζήτημα όσον αφορά σε κάποιους χαρακτηρισμούς που μπορεί να χρησιμοποιούμε κατά τη διάρκεια του επαίνου. Δηλαδή, πολύ ωραία, είσαι τόσο έξυπνη, έχεις τόσο ταλέντο. Μπορεί αυτά να προκαλέσουν ανησυχία στα παιδιά, ότι πρέπει ίσως να διατηρήσουν αυτόν τον ρόλο και να αποφεύγουν προκλήσεις. Μπορεί επίσης να πάρουν το μήνυμα ότι η εξυπνάδα είναι κάτι που έχεις ή δεν έχεις. Καλύτερα λοιπόν να επιβραβεύουμε την προσπάθεια, τη στρατηγική ή αυτό που κατάφεραν να αλλάξουν, να βελτιώσουν και αυτό που θέλουμε να βλέπουμε. Το χειρίστηκες εξαιρετικά. Κατάφερες να συγκεντρωθείς και το ολοκλήρωσες στην ώρα σου. Ένα άλλο ζήτημα είναι η σύγκριση με τα άλλα παιδιά. Αυτό μπορεί να ενισχύσει το κίνητρο ή την ευχαρίστηση σε κάποια στιγμή, αλλά τι γίνεται όταν έρχονται δεύτεροι ή όταν χάνουν. Σχόλια για τις δεξιότητές τους, δηλαδή πώς κατάφεραν να επιλύσουν το πρόβλημα, πώς το εκτέλεσαν, να περιγράψουμε όλο αυτό, είναι πολύ πιο σημαντικά από μία προσπάθεια σύγκρισης. Ο στόχος χρειάζεται να σκεφτούμε ποιος είναι. Είναι να βελτιωθούν, να προσπαθήσουν και όχι να κερδίσουν τον άλλο. Γιατί με αυτόν τον τρόπο μπορεί να χάνουν και το εσωτερικό τους κίνητρο. Και ας πάμε σε ένα παράδειγμα. Είναι η ώρα για μεσημεριανό φαγητό. Ένα παράδειγμα που σχετίζεται με τον έπαινο. Είναι η ώρα για το μεσημεριανό φαγητό και τα δύο παιδιά ήρθαν στο τραπέζι μόλις τους κάλεσε ο γονέας. Ο γονέας λέει: «Μπράβο σας που ήρθατε μόλις σας φώναξα, αλλά δεν θα έπρεπε προηγουμένως να έχετε πλύνει τα χέρια σας. Το έχουμε πει τόσες φορές και κανένας από τους δυο σας δεν το κάνει». Εδώ λοιπόν υπάρχει ένας συνδυασμός του επαίνου με την επίκριση. Με αυτόν τον τρόπο μειώνεται η επίδραση του επαίνου και είναι αμφίβολο κατά πόσο η παρατήρησή του θα έχει κάποια θετική επίδραση. Ο γονέας εναλλακτικά είναι σημαντικό καταρχάς να κρατήσουμε τον έπαινο μακριά από την παρατήρηση. Ο γονέας θα μπορούσε να μείνει στον έπαινο και στη συνέχεια να πει στα παιδιά: «Πηγαίνετε τώρα να πλύνετε τα χέρια σας». Ένα άλλο παράδειγμα, η Ελένη, 9 ετών, τακτοποίησε το δωμάτιό της.
Ο γονέας μπαίνει στο δωμάτιο. Δεν το πιστεύω ότι τακτοποίησε στο δωμάτιό σου. Τι έγινε, γκρεμίστηκε κανένας φούρνος? Εδώ υπάρχει σαρκασμός. Και είναι πολύ λίγες οι πιθανότητες η Ελένη να έχει κίνητρο να τακτοποιήσει ξανά το δωμάτιό της. Χρειάζεται λοιπόν να σκεφτούμε ότι ο έπαινος είναι σημαντικός, αλλά δεν είναι ο μόνος τρόπος για να δείξει ο γονέας την αποδοχή του, την ενθάρρυνσή του, την αγάπη. Τα παιδιά χρειάζονται την υποστήριξη και τη ζεστασιά από το γονέα και σε στιγμές που βιώνουν στρες, απογοήτευση, αποτυχία και όχι μόνο όταν πετυχαίνουν τους στόχους τους ή όταν κάτι κάνουν σωστά. Και τώρα είναι η ώρα να παίξουμε ένα παιχνίδι ρόλων. Θα πάω λίγο στο τραπέζι. Θα καλέσω, εάν κάποιος θέλει να κάνει το γονιό, όχι το γονιό θα τον κάνω εγώ, το παιδί. Θα ήταν πολύ βοηθητικό. Υπάρχει κάποιος? Ναι. Ωραία, ελάτε. Γεια σας. Ευχαριστώ. Ωραία. Το όνομά σας? Με λένε Μαρίνα. Μαρίνα, ωραία. Λοιπόν, θα παίξεις σαν παιδί. Θα είσαι ένα παιδί 5 χρόνων, εντάξει, και απλά κάποια στιγμή μπορεί να κάνεις λάθος σε ένα χρώμα που θα σε ρωτήσω. Εντάξει, κατά τα άλλα θα παίξεις άνετα σαν ένα παιδί. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Ξεκινάμε. Μαρίνα, έχω λίγο χρόνο. Αν θέλεις, μπορούμε να παίξουμε κάτι. Τι θα ήθελες να παίξουμε? Θέλω να φτιάξουμε ένα κάστρο. Ένα κάστρο. Ωραία. Ένα κάστρο θα ήθελες, Να σου πω κάτι, Μαρίνα μου. Επειδή το κάστρο το κάνει συνέχεια, θέλεις λίγο να δούμε, να φτιάξει ένα ωραίο σπίτι? Και θα φτιάξουμε και κήπο. Θα έχει και δέντρα. Θα βρούμε κάποια πράγματα. Προτιμώ να φτιάξουμε το κάστρο. Εντάξει. Ωραία. Να σου πω όμως, πριν να ξεκινήσουμε, θα μαζέψεις λίγο τις ζωγραφιές σου, γιατί δεν γίνεται να τα έχουμε όλα μαζί στο τραπεζάκι, εντάξει? Μπράβο σου. Πολύ ωραία. Εδώ θα τα έχουμε τακτοποιημένα για να μπορέσουμε να τα ξαναβρούμε. Εντάξει, Μαρίνα μου? Ναι. Ωραία. Έλα, τώρα να ξεκινήσουμε. Να ξεκινήσεις με το κάστρο σου, θα τα βάζεις όμως σε μία σειρά. Μαρίνα μου, μάζεψε τα αυτά, γιατί συνήθως τα πατάμε και σπάνε. Και μετά χρειάζεται να αγοράσουμε άλλα. Ωραία. Πιάσε και αυτό το κύλινδρο. Ωραία. Σε ευχαριστώ. Για έλα να το φτιάξουμε. Αυτό τι χρώμα είναι? Είναι πράσινο. Αυτό, Μαρίνα, είναι μπλε. Στο σχολείο δεν τα μάθατε? Δεν το θυμόμουν. Έλα, είναι μπλε, θα τα κάνουμε μετά επανάληψη. Έλα τώρα να βάλουμε λίγο τα μπλε. Ξεκίνα. Σε βλέπω εγώ, τα κάνεις πολύ ωραία. Μπράβο, Μαρίνα μου. Γιατί δεν συμμετέχεις? Μια χαρά τα κάνεις. Μια χαρά. Ωραία. Εντάξει, σταματάμε εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όχι, καθίστε λίγο. Πώς πιστεύετε ότι αισθάνθηκε το παιδί? Αισθάνθηκε αγνοημένο, παραμελημένο.
Οι λιγοστές φορές που μιλήσαμε μαζί του ήταν για να κάνουμε κάποια παρατήρηση. Δεν αισθάνθηκε σίγουρα όχι ωραία. Δηλαδή δεν θα το έμεινε κάτι θετικό από αυτή την αλληλεπίδραση. Ναι. Τι ήταν αυτό που έτσι δεν τον βοήθησε? Και γιατί η μαμά ήταν μαζί με το παιδί. Ναι, αλλά η μαμά ήταν στο κινητό. Δεν ήταν μαζί με το παιδί. Δηλαδή θέλω να πω ότι οι κόσμοι τους ήταν ξεχωριστοί, παρόλο που ήταν δίπλα. Αυτό όπως συμβαίνει και με τους ανθρώπους, έτσι συμβαίνει και με τα παιδιά. Είναι το ίδιο. Δηλαδή μπορεί κάποιοι άνθρωποι να είναι δίπλα, αλλά δεν σημαίνει ότι κάνουν κάτι μαζί. Νομίζω ότι αυτό που έχει να λάβει το παιδί είναι αν κάνει κάτι μαζί με το γονιό. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Όπως λοιπόν παρατηρήσατε, υπήρχαν κάποιες δυσκολίες και θα χρειαζόταν τον πρώτο ρόλο να τον έχει το παιδί. Δεν είναι ώρα διδασκαλίας, δεν είναι ώρα για κήρυγμα. Δεν μπαίνουμε σε ανταγωνιστική σχέση και δεν συγκρίνουμε. Ενισχύουμε τις κοινωνικές δεξιότητες, μπαίνουμε στον κόσμο του παιδιού, έχουμε τη θετική προσοχή. Και γι' αυτό είναι και πάρα πολύ συγκεκριμένος ο χρόνος. Έχει ο γονιός όλη την υπόλοιπη μέρα για να εκπαιδεύσει σε κάποια συγκεκριμένα μαθήματα που μπορεί να θέλει. Στην παρούσα φάση θέλουμε πιο πολύ να ενισχύσουμε τις δεξιότητες και τη σχέση. Και πάμε στην θετική πειθαρχία. Προχωράμε. Ο γονέας αποτελεί πρότυπο προς μίμηση. Ήδη στην ηλικία των 2 ετών ενσωματώνονται συμπεριφορές της οικογένειας και της πολιτισμικής κοινότητας. Μετά από σύντομη έκθεση, τα παιδιά μαθαίνουν πολύ γρήγορα. Ο γονέας πρέπει να γνωρίζει ότι η δική του συμπεριφορά πρέπει πρώτα να αλλάξει. Μεταξύ 18 μηνών και 3 ετών, οι εκρήξεις θυμού είναι ένα φυσιολογικό μέρος της ανάπτυξης. Συχνότερες βέβαια και πιο έντονες γίνονται σε παιδιά με εικόνα διαταραχής ελλειμματικής προσοχής υπερκινητικότητας. Επίσης, ενισχύεται όταν οι γονείς ανταποκρίνονται με θυμό. Το παιδί μαθαίνει λανθασμένα ότι το ξέσπασμα θυμού είναι μια φυσική αντίδραση στη ματαίωση. Τα παιδιά μαθαίνουν τις διαφορές μεταξύ καλής και κακής συμπεριφοράς από τον τρόπο που αντιδρούν οι γονείς σε αυτές. Και κάποιες προσπάθειες που μπορούν να κάνουν οι γονείς για να μπορέσουν τα παιδιά τους να έχουν τις επιθυμητές συμπεριφορές είναι μέσα από τους κανόνες, τις ξεκάθαρες και άμεσες εντολές, σταθερές συνέπειες για ανεπιθύμητες συμπεριφορές και το time out. Και περνάμε στους κανόνες. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε ότι όλα τα παιδιά δοκιμάζουν τα όρια και τους κανόνες που θέτουν οι γονείς τους. Αυτό εμφανίζεται πιο συχνά όταν οι γονείς δεν είναι σταθεροί στους κανόνες που θέτουν. Τα μικρά παιδιά θα διαπληκτιστούν, θα φωνάξουν ή θα έχουν εκρήξεις θυμού όταν απομακρύνεται ένα παιχνίδι τους ή όταν απαγορεύεται μια αγαπημένη ασχολία τους. Τα παιδιά σχολικής ηλικίας διαπληκτίζονται και επαναστατούν όταν τους αρνείται ο γονέας μία δραστηριότητα ή ένα αντικείμενο. Αυτές οι αντιδράσεις χρειάζεται να θυμόμαστε ότι είναι φυσιολογικές αντιδράσεις και μία υγιής έκφραση της ανάγκης του παιδιού για ανεξαρτησία και αυτονόμηση. Ο γονέας δεν θα πρέπει να εκλαμβάνει τέτοιες συμπεριφορές ως προσωπική επίθεση. Προσπαθήστε να σκεφτείτε τις διαμαρτυρίες των παιδιών σαν μια μαθησιακή εμπειρία, δηλαδή ως τρόπους για να εξερευνήσουν τα όρια του περιβάλλοντος τους και να μάθουν ποιες συμπεριφορές είναι κατάλληλες και ποιες όχι. Ένα άλλο ζήτημα είναι πόσες εντολές δίνουμε σε ένα παιδί. Λίγοι γονείς συνειδητοποιούν τον αριθμό των εντολών που δίνουν στα παιδιά τους. Η έρευνα δείχνει ότι τα παιδιά, των οποίων οι γονείς δίνουν υπερβολικό αριθμό εντολών, αναπτύσσουν περισσότερα προβλήματα συμπεριφοράς. Οι συχνές εντολές δεν βελτιώνουν τη συμπεριφορά του παιδιού. Πώς τελικά μπορεί να συνεργαστεί καλύτερα το παιδί?
όταν υπάρχει μία και σύντομη εντολή κάθε φορά. Να είναι ξεκάθαρη εντολή, να δίνεται χρόνο στο παιδί να υπακούσει και η εντολή να συνοδεύεται από έπαινο. Και πάμε σε ένα παράδειγμα. Η Ελένη είναι 7 ετών, φτιάχνει μια κάρτα ευχών για τα Χριστούγεννα και ο γονέας βλέπει αυτή την κάρτα την ώρα που η Ελένη τη φτιάχνει και λέει «Ωραία, βάλε και κανένα αστεράκι από αυτή την πλευρά της κάρτας. Τακτοποίησε το δωμάτιό σου μετά. Μη χαλάσεις όλη την κόλλα για να έχει και η αδερφή σου και για τη δική της κάρτα». Κάποιοι γονείς δίνουν εντολές για θέματα τα οποία δεν είναι σημαντικά. Οι πολλές εντολές εκπέμπουν συγκεκριμένα μηνύματα σχετικά με τη σημαντικότητα των εντολών. Ένα άλλο παράδειγμα, ο Βασίλης κάνει φασαρία ενώ η 7χρονη αδελφή του διαβάζει στο άλλο δωμάτιο. Η μητέρα μπαίνει στο δωμάτιό του και απευθυνόμενη στο Βασίλη του λέει «Βασίλη, δεν μπορείς να κάνεις ησυχία για μια φορά στη ζωή σου?» Το συναίσθημα που εκφράζεται μέσα από την εντολή είναι εξίσου σημαντικό με τις λέξεις που χρησιμοποιούνται. Το παιδί που αισθάνεται την απογοήτευση του γονέα μπορεί να επιλέξει να μη συμμορφωθεί, κάτι που αποτελεί έναν τρόπο αντίδρασης προς την κριτική του. Και προχωράμε στην παράβλεψη, την οποία τη χρησιμοποιούμε για μικροανεπιθύμητες συμπεριφορές ή για να μειώσουμε συμπεριφορές που μπορεί να εκδηλώσει το παιδί στην προσπάθειά του να διασπάσει τον γονέα από το αρχικό αίτημά του. Η παράβλεψη ή η αγνόηση, όπως τη λέμε, χρειάζεται να τη χρησιμοποιούμε με σταθερότητα και συνέπεια και είναι όταν ο γονέας αποσύρει κάθε βλεμματική, σωματική και λεκτική επαφή. Υπάρχει απουσία θυμού και απουσία αποδοκιμασίας εκείνη τη στιγμή. Να ξέρετε ότι τα παιδιά παρατηρούν πολύ τις εκφράσεις και κατανοούν τα συναισθήματα. Οπότε χρειάζεται εκείνη τη στιγμή να υπάρχει μια ουδετερότητα. Ο γονέας επικεντρώνει την προσοχή του αλλού. Μόλις σταματήσει η ανεπιθύμητη συμπεριφορά, επαναφέρει την προσοχή στο παιδί. Καμία αναφορά δεν γίνεται στην προηγούμενη ανεπιθύμητη συμπεριφορά. Προσοχή! Κατά τη διάρκεια της παράβλεψης μπορεί η κρίση να επιδεινωθεί και ο γονέας χρειάζεται να αντέξει. Θα κάνει δηλαδή ένα πικ εκείνη τη στιγμή. Υπάρχει περίπτωση να διακόψει ο γονέας την παράβλεψη. Και υπάρχει περίπτωση είτε να θυμώσει και να τιμωρήσει το παιδί και τότε το παιδί κερδίζει την αρνητική προσοχή του γονέα, είτε ο γονέας παραιτείται και ενδίδει σε αυτό που ζητάει το παιδί με αυτόν τον ανεπιθύμητο τρόπο, συνήθως είναι tantrums. Τι μαθαίνει όμως το παιδί? Το παιδί μαθαίνει ότι μπορεί να επιτύχει αυτό που θέλει με αρνητική συμπεριφορά. Αν ο γονέας παραβλέψει τις φωνές του παιδιού, αντί να φωνάξει και να επικρίνει, δείχνει στο παιδί ότι μπορεί να διατηρήσει τον αυτοέλεγχο, αποφεύγοντας τον τζακωμό. Όταν ο γονέας παραβλέπει τέτοιες συμπεριφορές, τότε το παιδί κατανοεί ότι αυτές δεν είναι αποτελεσματικές και δεν έχει νόημα να τις επαναλάβει. Και πάμε σε ένα παράδειγμα. Ο Ηλίας ζητάει από τον πατέρα του να του αγοράσει ένα παιχνίδι καθώς περνάνε μπροστά από μία βιτρίνα σε ένα εμπορικό κέντρο. Ο πατέρας του αρνείται και ο Ηλίας αρχίζει να ουρλιάζει. Ο πατέρας παραβλέπει τη συμπεριφορά του Ηλία, συνεχίζοντας να περπατάει. Μετά από κάποια λεπτά, ο Ηλίας σταματάει να ουρλιάζει. Ο πατέρας περιμένει τον Ηλία να έρθει και ο Ηλίας αρχίζει ξανά να φωνάζει. Σε εκείνο το σημείο ο πατέρας θα μπορούσε να τον αποσπάσει με μία νέα δραστηριότητα ή με ένα άλλο θέμα που θα μπορούσε να σκεφτεί. Ανταυτού περιμένει τον Ηλία για να συνεχίσουν τη βόλτα τους. Ο Ηλίας αισθάνεται αγνοημένος και ξεκινάει να φωνάζει ξανά, σε μία προσπάθεια να αποσπάσει την προσοχή του πατέρα του. Η ουσία είναι να παραβλέπουμε τη μη αποδεκτή συμπεριφορά. Στη συνέχεια χρησιμοποιούμε την απόσπαση, εφόσον το παιδί αρχίσει να συμπεριφέρεται πιο ήρεμα. Αν το παιδί εμφανίσει ξανά δυσπροσαρμοστική συμπεριφορά σε αντίδραση της απόσπασης, ο γονέας χρειάζεται να επαναλάβει την παράβλεψη. Και πάμε σε ένα δεύτερο παράδειγμα, το οποίο έχει έρθει και μέσα από αιτήματά σας.
Η Αριάδνη 4 ετών είναι με το γονέα της στο σούπερ μάρκετ. Περνάνε μπροστά από το διάδρομο με τις σοκολάτες και η Αριάδνη ζητάει μία σοκολάτα. Ο γονέας αρνείται να την αγοράσει και η Αριάδνη αρχίζει να κλαίει. Βάζει τη σοκολάτα. Η Αριάδνη, το παιδί βάζει τη σοκολάτα στο καλάθι, ο γονέας παίρνει τη σοκολάτα και τη βάζει στο ράφι και η Αριάδνη φωνάζει πιο δυνατά και πέφτει κάτω. Ο γονέας προχωράει παρακάτω στο διάδρομο, ενώ η Αριάδνη κλαίει πιο δυνατά. Ο γονέας συνεχίζει να βάζει κάποια άλλα προϊόντα στο καλάθι, ενώ η Αριάδνη τον κοιτάζει που απομακρύνεται. Δεν σηκώνεται και κλαίει. Τι μπορεί να κάνει ο γονέας? Αν ο γονέας συνεχίσει την τακτική της παράβλεψης, έχοντας στο οπτικό του πεδίο την Αριάδνη, θα μειωθεί η ένταση της έκρηξης τιμού. Μόλις ηρεμήσει η Αριάδνη, ο γονέας χρειάζεται να την εμπλέξει σε μία δραστηριότητα. Βέβαια, χρειάζεται να σκεφτούμε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο με τόσα βλέμματα τριγύρω να γίνει παράβλεψη. Τα βλέμματα μπορεί να ενισχύσουν, μπορεί να αντικαταστήσουν την παράβλεψη του γονέα και να δώσουν στο παιδί τη δυνατότητα να φωνάξει ακόμα πιο δυνατά. Από την άλλη, ο γονέας μπορεί να νιώσει μεγάλη ντροπή για το τι σκέφτονται οι άλλοι για τον ίδιο. Είναι σημαντικό εκείνη τη στιγμή να σκεφτεί ότι η Αριάδνη μαθαίνει. Επίσης, αυτό που θα μπορούσε να γίνει είναι να έχει προηγηθεί μία συζήτηση σχετικά με το τι θα κάνουν στο σούπερ μάρκετ και τι θα έχει τη δυνατότητα να επιλέξει η Αριάδνη για να της το αγοράσει ο γονιός. Επίσης, θα μπορούσε να δοθεί προειδοποίηση ότι σε περίπτωση που δεν ακολουθούσε όσα είχαν συζητήσει, την επόμενη φορά δεν θα πήγαιναν μαζί στο σούπερ μάρκετ. Και αυτό χρειάζεται βέβαια να το κρατήσει και να είναι σταθερό σε αυτό που θα πει. Και θα περάσουμε τώρα ακριβώς σε αυτή τη σταθερότητα και στις συνέπειες που μπορούν κάποιες φορές να θέσουν οι γονείς στα παιδιά. Η τιμωρία, με τον όρο τιμωρία, αυτό που λέγαμε εμείς παλιότερα, δεν διδάσκει την επιθυμητή συμπεριφορά. Συχνά, μάλιστα, φέρνει τα αντίθετα αποτελέσματα. Η τιμωρία όμως με τη λογική της φυσικής και λογικής συνέπειας μπορεί να βοηθήσει τα παιδιά να μάθουν να παίρνουν αποφάσεις, να είναι υπεύθυνα για τις συμπεριφορές τους και να μαθαίνουν από τα λάθη τους. Έχουμε λοιπόν τις φυσικές συνέπειες, που αυτό τι σημαίνει? Είναι οποιαδήποτε έκβαση οφείλεται στη συμπεριφορά του παιδιού, αν δεν υπάρξει κάποια παρέμβαση ενήλικα. Δηλαδή, αν ο Γιάννης δεν τελειώσει τα μαθήματά του κάποια συγκεκριμένη ώρα, η φυσική συνέπεια θα είναι να μην πάει στην προγραμματισμένη αθλητική δραστηριότητα. Η λογική συνέπεια, από την άλλη, είναι όταν σχεδιάζεται κάτι από τους ίδιους τους γονείς για τη μη αποδεκτή συμπεριφορά του παιδιού. Δηλαδή, αν ο Γιάννης συνεχίσει να αφήνει τους μαρκαδόρους στο χαλί, οι μαρκαδόροι θα απομακρυνθούν. Αν δεν φάει το μεσημεριανό του, δεν θα φάει γλυκό. Άρα, λοιπόν, οι συνέπειες για να έχουν μια αποτελεσματικότητα χρειάζεται να υπάρχει η προειδοποίηση, να υπάρχει χρόνος να συνεργαστεί το παιδί, να επιβάλλεται η συνέπεια τελικά και να υπάρχει σταθερότητα σε αυτό που ο γονέας έχει πει. Και επίσης οι συνέπειες να είναι αντίστοιχες της ανεπιθύμητης συμπεριφοράς του παιδιού. Και πάμε να δούμε ένα παράδειγμα για να γίνει λίγο πιο κατανοητό. Ο γονέας μπαίνει στο δωμάτιο του 5χρονου Νίκου και λέει: «Νίκο, μάζεψε τα παιχνίδια σου τώρα, αν δεν τα μαζέψεις θα τα πετάξω». Ο γονέας βάζει ως συνέπεια κάτι που είναι πιθανό να μην κάνει. Θα το σκεφτεί και δεύτερη και τρίτη φορά. Εάν από την άλλη πλευρά τηρήσει τη συνέπειά του και πετάξει τα παιχνίδια, αυτή η συνέπεια είναι υπερβολική. Είναι μη αντίστοιχη της ανεπιθύμητης συμπεριφοράς. Και τελικά το παιδί θα αισθανθεί αδικημένο. Και προχωράμε στο time out, ο οποίος ουσιαστικά το time out είναι ο αποκλεισμός από κάποιες δραστηριότητες. Αποσύρεται η θετική ενίσχυση για προκαθορισμένο χρόνο μετά από μία προβληματική συμπεριφορά και είναι ιδανικό για σοβαρές, χαμηλής συχνότητας προβληματικές συμπεριφορές,
Είναι για παιδιά από 2 σε 6 ετών. Είναι σύντομο, 1 λεπτό για κάθε ηλικία. Όχι πάνω από 1 προειδοποίηση, σύντομη αιτιολόγηση στην αρχή και επιστροφή στην δραστηριότητα αμέσως μετά, χωρίς να έχει γίνει έτσι κάποια συζήτηση. Το παιδί γνωρίζει γιατί μπορεί να πάει σε εκείνο το σημείο, το οποίο δεν έχει πολλά ερεθίσματα και χρειάζεται να πάει για να ερεμήσει. Δεν χρειάζεται να πάει για να σκεφτεί. Δεν σκεφτόμαστε ποτέ όταν είμαστε θυμωμένοι. Χρειάζεται καταρχάς να ερεμήσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτές οι αρχές αποτελούν το περιεχόμενο του δεύτερου οδηγού. Ουσιαστικά, όπως είπα και στην αρχή, συμπυκνώνονται σε αυτό που λέμε στις δράσεις που προέρχονται από το παιδί, όπως είναι το παιχνίδι που κατευθύνεται από το παιδί και τις δράσεις που προέρχονται από τον γονέα, όπως είναι η θετική πειθαρχία. Όλα αυτά ισχύουν για όλα τα παιδιά, υπάρχει όμως βαθμός δυσκολίας. Σε άλλα παιδιά είναι πιο εύκολα, σε άλλα παιδιά είναι πολύ δύσκολα. Ισχύουν σαν γενικοί κανόνες και σαν μια γενική λογική κατανόηση του τρόπου με τον οποίο ενισχύεται η διάδραση και προάγεται η θετική πειθαρχία, αλλά φυσικά σε δεύτερο χρόνο προσαρμόζονται πάνω στο παιδί και πάνω στο γονέα. Προφανώς όλα αυτά που υπόθηκαν σήμερα δεν αντικαθιστούν την φροντίδα και την καθοδήγηση από τον παιδίατρο του παιδιού ή από τους βασικούς εκπαιδευτές και είναι μόνο κάποιες γενικές αρχές, οι οποίες αποτυπώνονται στους 2 οδηγούς, που ο ένας είναι η ανάπτυξη του παιδιού και ο δεύτερος είναι η θετική γονεϊκότητα, η ενίσχυση της σχέσης γονέα-παιδιού, σε ένα πολύ γενικό και πρωταρχικό επίπεδο. Να ευχαριστήσω την κυρία Τριανταφύλου πολύ για τα ωραία παραδείγματα και την ωραία παρουσίαση, την κυρία Παναγιωτάκου, όλους όσους συμμετείχατε σήμερα και ειδικά τους γονείς, την κυρία Τσιότσιου φυσικά, την καθηγήτριά μου, την κυρία Κανακά, και στο σημείο αυτό είμαστε ανοιχτοί για ερωτήσεις. Ναι. Όσον αφορά τα τάντρομς, έχω ναι. στο εξής, ότι... Μισό λεπτό μικρόφωνο. Ναι. Γεια σας και πάλι. Όσον αφορά τα tantrums, έχω διαβάσει το εξής, ότι είναι η παράβλεψη ένας τρόπος να ξεπεραστούν, αλλά ένας άλλος τρόπος είναι ότι επειδή τα tantrums ουσιαστικά τις περισσότερες φορές είναι μια συσσωρευμένη άσχημη, ας πούμε, ένα άσχημο συναίσθημα του παιδιού, ότι εκείνη τη στιγμή μπορούμε να του δώσουμε ασφάλεια με μια αγκαλιά ή με το να κάτσουμε δίπλα του και να του εξηγήσουμε με ήρεμο εμείς τρόπο ότι αυτό που νιώθει ότι είναι κάτι φυσιολογικό και ότι έχω καταλάβει ότι αυτή τη στιγμή είσαι εκνευρισμένος, αλλά πρέπει να ηρεμήσεις και θα το συζητήσουμε μετά και όχι να το αγνοήσουμε. Ισχύει αυτό, είναι καλύτερη παράβλεψη ή είναι και τα δύο το ίδιο, ας πούμε, καλά, π.χ. σαν αντιμετώπιση. Τι ισχύει? Θα έλεγα σε γενικές γραμμές ότι ισχύουν και τα δύο, αναλόγως με την περίσταση και με την ηλικία. Αυτό σίγουρα είναι ένας τρόπος για πιο μικρά παιδιά. Δηλαδή το να εφησυχάσεις ένα παιδί ή το ηρεμήσεις όταν το κλάμα είναι μια, ας πούμε, αποτέλεσμα της ιδιοσυγκρασίας του και κυρίως όταν δεν μπορείς να καταλάβεις ότι το χρησιμοποιεί για κάποιο λόγο. Σίγουρα δηλαδή ισχύει για τα βρέφη, για τα μικρά παιδιά ή για τα παιδιά που μπορεί να έχουν μια αναπτυξιακή δυσκολία και δεν μπορούν να εκφραστούν. Δεν ισχύει όμως όταν αρχίζει και γίνεται χειρισμός. Δηλαδή από το σημείο εκείνο και μετά που καταλαβαίνουμε ότι ένα παιδί το κάνει χειριστικά, ότι έχει μάθει να το κάνει προκειμένου να κερδίσει κάτι. Κυρία Τριανταφύλου. Θα ήθελα να πω ότι είναι σημαντική και η αναγνώριση του συναισθήματος στις λίγο πιο μεγάλες ηλικίες, δηλαδή και από τα 5 και μετά και νωρίτερα, να μπορούμε να αρχίσουμε να ονοματίζουμε αυτό το συναίσθημα και ορθώς είπατε ότι φαίνεται ότι είσαι στενοχωρημένος. Μπορείτε να το αναφέρετε αυτό, ναι.
και είναι σημαντική αυτή η αναγνώριση. Το πρέπει να ηρεμήσεις είναι κάτι το οποίο δεν βοηθάει. Όχι πρέπει να ηρεμήσεις, ότι όταν ηρεμήσεις θα κάτσουμε να το εξηγήσουμε και ότι αυτό που θα το συζητήσουμε, αυτό που σε κάνει εσένα να έχεις θυμώσει, ότι όταν ηρεμήσεις θα το συζητήσουμε, γιατί τι πρέπει να ηρεμήσεις. Εγώ είμαι τσαντισμένος τώρα. Δεν υπάρχει πρέπει. Ότι όταν ηρεμείς θα κάτσουμε να συζητήσουμε αυτό που τώρα σε έχει τσαντίσει τόσο πολύ και είναι κάτι πολύ φυσιολογικό να είσαι τόσο θυμωμένος. Και ότι τι θα σε έκανε, ας πούμε, να το διαχειριστείς καλύτερα αυτό που εσύ νιώθεις. Θα έμενα περισσότερο στην αναγνώριση του συναισθήματος εκείνη τη στιγμή και σαν ενήλικες, αν το δούμε λίγο βιωματικά, εκείνη την ώρα δεν θέλουμε πάρα πολλά. Μετά μπορείτε να επανέλθετε και να συζητήσετε όταν το παιδί θα είναι έτσι πιο ήρεμο, κάποια πράγματα που αισθάνεστε ότι δεν ήταν ξεκάθαρα. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ναι. Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ για τις πολύ ωραίες παρουσιάσεις. Θα ήθελα να ρωτήσω, ξέρετε, ένα μεγάλο θέμα της εποχής μας είναι η σχέση των παιδιών, ιδιαίτερα στις μικρές ηλικίες, με τα τάμπλετ και με τις υπολογιστές. Θα κάνω πιο συγκεκριμένες ερωτήσεις. Η πρώτη είναι αν υπάρχουν οδηγίες από τις παιδιατρικές επιστημονικές εταιρείες για το χρόνο ας πούμε, παιχνιδιού με τα τάμπλετ ανάλογα με την ηλικία. Και η δεύτερη ερώτηση που νομίζω έχει ιδιαίτερη σημασία αφορά την ανάγνωση. Ειδικά και για παιδιά που δεν ξέρουν να διαβάζουν, αλλά και για παιδιά που αρχίζουν να μαθαίνουν να διαβάζουν. Είναι το ίδιο να διαβάζουν παραμύθια με βιβλία κλασικά ή με το τάμπλετ, ας πούμε, ή με υπολογιστή. Υπάρχει διαφορά σε αυτό? Ευχαριστούμε πολύ. Αυτή είναι η πιο κρίσιμη ερώτηση και ένα από τα πολύ μεγάλα θέματα τα οποία αφορούν την εποχή μας, την ψηφιακή εποχή και έχει φυσικά πολλαπλασιαστεί μετά την πανδημία. Υπάρχουν οδηγίες για το χρόνο που μπορούν τα παιδιά να έχουν έκθεση σε οθόνες. Όταν λέμε έκθεση σε οθόνες, εννοούμε όλα μαζί. Δηλαδή κινητό, τάμπλετ, τηλεόραση, υπολογιστή, όλο. Αυτό το λέμε χρόνος οθόνης ή screen time. Και υπάρχουν οδηγίες στα βρέφη και στα μικρά παιδιά μέχρι 2-3 χρονών. Δεν υπάρχει, η σύσταση είναι να μην υπάρχει καθόλου έκθεση. Για τις συνθήκες της πανδημίας υπόθηκε ότι μπορεί να είναι χρήσιμο το να συνομιλούν με τον παππού και τη γιαγιά μέσα από την οθόνη, ως μοναδική εξαίρεση. Ειδικά στις μικρές ηλικίες, τα παιδιά έχουν ανάγκη, ο εγκέφαλος του παιδιού έχει ανάγκη από ζωντανά ερεθίσματα. Έχει ανάγκη από τη φωνή, το χρωματισμό της φωνής, τις λέξεις, το λεξιλόγιο, τα τραγούδια, τους ήχους, τους ανθρώπινους ήχους. Και αυτό δεν αντικαθίσταται και ίσα-ίσα που η οθόνη μπορεί να έχει και πολύ αρνητικό ρόλο σε αυτό. Μεγαλώνοντας έχουν προσδιοριστεί συγκεκριμένοι χρόνοι έκθεσης σε οθόνη ανά ηλικία, που φυσικά για τα παιδιά σχολικής ηλικίας είναι εν μέρει και αναγκαία, λόγω του σχολείου ήταν στα πλαίσια της πανδημίας, αλλά και λόγω της χρήσης των υπολογιστών για ανάγκες που μπορεί να έχουν να κάνουν με την εκπαίδευση. Πάντως, συνυπολογίζουμε αυτόν τον χρόνο στο συνολικό χρόνο έκθεσης. Γενικά, η οθόνη δίνει στο παιδί πολύ γρήγορα ερεθίσματα και του δίνει μια ψευδή αίσθηση του κόσμου, ότι όλα συμβαίνουν πολύ γρήγορα, όλα είναι πολύ έντονα. Υπάρχει μια διέγερση του λεγόμενου συστήματος της αμοιβής στον εγκέφαλο, του ντοπαμινεργικού συστήματος, και μαθαίνει το παιδί να αποζητά πιο εύκολα και πιο γρήγορα τις αμοιβές. Γενικά, η χρήση της οθόνης, παρότι η τεχνολογία έχει προσφέρει πάρα πολλά μέσα και μπορεί να είναι πολύ χρήσιμη όσον αφορά την εκπαίδευση των παιδιών, θέλει πάρα πολύ σκέψη, γιατί πραγματικά μπορεί να αποστερήσει τον εγκέφαλο των μικρών παιδιών από τα φυσικά και τα ζωντανά ερεθίσματα. Σε σχέση με την ανάγνωση,
ασφαλώς και είναι καλύτερο να είναι βιβλίο από το να είναι ψηφιακό βιβλίο, γιατί πέραν της γρήγορης και εύκολης διέγερσης που δίνει η οθόνη, είναι και το θέμα του φωτισμού, το οποίο μπορεί να είναι βλαπτικό και να επιδρά και στην όραση, αλλά και στους κυρκάδιους ρυθμούς, ειδικά όταν γίνεται το βράδυ. Υπάρχει δηλαδή και βλαπτική επίδραση πιθανώς και του φωτισμού. Θα ήθελα με αφορμή αυτό το σχόλιο σας να πω ότι δεν είναι πρόβλημα μόνο το τάμπλετ από την πλευρά των παιδιών, αλλά δυστυχώς είναι και από την πλευρά των γονιών. Δύο πάρα πολύ κοινά πράγματα που βλέπουμε. Το ένα το είδατε στο ζωντανό παιχνίδι, είναι ότι δεν παίζουμε με τα παιδιά, ότι έχουμε στερήσει το βασικό, που είναι το παιχνίδι ανάμεσα στο γονιό και στο παιδί, και ότι ταυτόχρονα βλέπουμε στο κινητό, κάνουμε κάτι άλλο. Η γονεϊκότητα έχει επηρεαστεί, έχει πληγεί, θα έλεγα, στην εποχή μας από τη χρήση των ψηφιακών μέσων από τους γονείς. Δεν είναι μόνο βλαπτική για τα παιδιά, είναι βλαπτική και για τη γονεϊκότητα. Επηρεάζει, διαταράσσει το γονεϊκό ρόλο, ειδικά στα μικρά παιδιά. Και νομίζω ότι αυτό πρέπει να τονιστεί πάρα πολύ. Και το δεύτερο είναι η πολύ συχνή χρήση του κινητού από γονείς, προκειμένου να, ας πούμε, θέλουν να κάνουν κάτι, πρέπει να κάνω κάτι, πάρε το κινητό, πάρε το κινητό, πάρε το κινητό. Δεν δίνω το κινητό, αλλά το δίνω τώρα μόνο. Αυτό είναι ένα δεύτερο πρόβλημα. Δηλαδή το ότι οι γονείς πάρα πολύ εύκολα δίνουν το κινητό στο παιδί προκειμένου να κάνουν κάτι εκείνη την ώρα, αλλά αυτό το κάτι εκείνη την ώρα γίνεται συνέχεια, όλη τη μέρα. Γενικά η συζήτηση για τα ψηφιακά μέσα είναι πάρα πολύ μεγάλη και πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ κρίσιμη στην εποχή μας. Και νομίζω ότι θα είχε νόημα και μία συζήτηση μόνο για τα ψηφιακά μέσα. Χαίρετε. Ονομάζομαι Αθηνά Θεοδωράτου. Είμαι εκπαιδευτικός και γιαγιά. Και θα ήθελα να κάνω την εξής ερώτηση. Πώς μπορούμε να ενισχύσουμε με θετικό τρόπο τη σχέση που έχουν μεταξύ τους τα αδέρφια στις κρίσιμες ηλικίες των 2 και 4 ετών, που υπάρχει έντονη ανταγωνιστικότητα και διεκδικητικότητα, θα έλεγα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε γενικές γραμμές, αυτό που λέμε είναι ότι κάθε παιδί χρειάζεται ανεξάρτητο χρόνο, καταρχάς. Παρότι η ζωή μας είναι πολύπλοκη και πρέπει να κάνουμε πολλά πράγματα ταυτόχρονα, το κάθε παιδί θέλει το δικό του χρόνο, θέλει τη δική του προσοχή. Ανεξάρτητα από αυτά που κάνουμε μαζί, χρειάζεται και χρόνος, μπορεί να είναι λίγος, μπορεί να είναι 20 λεπτά ή μισή ώρα, τον οποίο να αφιερώνουμε σε κάθε παιδί. Το κάθε παιδί θέλει την προσοχή του, ξεχωριστά από το άλλο. Κυρία Τριανταφύλου, και εσείς νομίζω μπορείτε να το... Ναι. Αυτό συμφωνώ με την κυρία Περβανίδου, ότι το κάθε παιδί χρειάζεται το δικό του χρόνο με το γονέα και με αυτόν τον τρόπο αρχίζει και γεμίζει η σχέση και γίνεται λιγότερο... Γιατί την ώρα του ανταγωνισμού, αυτό που είναι ουσιαστικά το ζήτημα είναι ποιος θα έχει περισσότερο το γονιό. Άρα, λοιπόν, όταν υπάρχει αυτή η σχέση, η 1-προς-1, ο γονέας σιγά-σιγά αρχίζει και τους βάζει και τα παιδιά μαζί, στο να μπορούν να γίνουν έτσι μια ομάδα. Χρειάζεται όμως πρώτα να έχει γεμίσει η μπαταρία της σχέσης τους, όπως λέμε. Άρα σημαίνει ότι δίνω το χρόνο, χτίζω τη σχέση μου με το παιδί, με το κάθε παιδί χωριστά και στη συνέχεια περνάω και βάζω και τα 2 παιδιά να κάνουμε κάτι όλοι μαζί, ενισχύοντας ταυτόχρονα αυτό που παρατηρούμε, πότε κάποιες φορές μπορεί να μοιράζονται κάτι, πότε μπορεί να δυσκολεύονται και να σιγά-σιγά δηλαδή να τους βάζουμε σε αυτή τη φάση της ανάπτυξης, του να μπορούν μαζί να οργανωθούν, να ρυθμιστούν. Γιατί και αυτό είναι ένα ζήτημα που παρατηρούμε, ότι γίνεται κάτι και επεμβαίνουν πάρα πολύ γρήγορα οι γονείς. Δηλαδή δεν αφήνουν το χρόνο να μπορέσει το παιδί σιγά-σιγά να αριθμίσει αυτό που συμβαίνει με τον αδερφό του, την αδερφή του.
Και επίσης το άλλο είναι ότι είναι και φυσιολογικό. Δηλαδή, τα αδέρφια μεταξύ τους μαλώνουν. Άρα θα τους αφήσουμε και το χώρο να τσακωθούν. Ναι, παρακαλώ. Συγγνώμη, χαίρετε. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ να δανειστώ αυτό, ένα σημείο από την παρουσίασή σας που με δυσκόλεψε. Αναφέρατε την ασυμβατότητα των εντολών με παιδάκια μικρότερης ηλικίας που έχουν την διάσπαση προσοχής. Απλώς αυτό με δυσκολεύει σε μικρά παιδάκια που ενδεχομένως να μην είναι απόλυτο αν έχουν ή δεν έχουν διάσπαση προσοχής. Αυτό πώς το χειριζόμαστε? Δεν ξέρω αν είναι κατανοητό αυτό που προσπαθώ να πω. Αλλά, ας πούμε, ο δικός μας είναι 4-4,5. Προφανώς δεν θέλω να το κάνω δική μας ερώτηση. Ναι. Αλλά είναι αρκετά ευαίσθητο το όριο μεταξύ διάσπασης προσοχής και μικρής ηλικίας. Ναι. Και αυτό το κάνει σύνθετο όσον αφορά την κατεύθυνση των εντελών. Αυτό προσωπικά εμένα με δυσκόλεψε λίγο στην παρουσίαση. Νομίζω ότι το μοναδικό σημείο που μιλήσαμε για διάσπαση προσοχής, υπερκινητικότητα, ήταν για τις κρίσεις θυμού, για τα temper tantrums. Γενικά, η κρίση θυμού είναι μια φυσική αντίδραση των μικρών παιδιών. Συμβαίνει κατά κανόνα στις ηλικίες 2 με 3 και είναι κάτι που συμβαίνει συχνά. Αυτό μπορεί να συμβεί πιο έντονα και πιο παρατεταμένα και πιο συχνά, ή ένα από αυτά, σε παιδιά τα οποία έχουν κάποιες νευροαναπτυξιακές δυσκολίες και συνήθως την διαταραχή ελλειμματικής προσοχής υπερκινητικότητας. Βέβαια, η διάγνωση αυτή δεν τίθεται σε αυτή την ηλικία, τίθεται αργότερα. Γι' αυτό λέμε ότι πολλές φορές αυτό μπορεί να είναι και ένα πρώιμο χαρακτηριστικό, αλλά όταν τα παιδιά έχουν πιο έντονες, πιο συχνές ή πιο παρατεταμένες κρίσεις. Αυτό είναι, γενικά έχει έναν βαθμό δυσκολίας παραπάνω στο χειρισμό σχετικά με τις κρίσεις θυμού. Και αυτό απαιτεί το να γίνονται πιο εντατικές οι παρεμβάσεις. Δηλαδή, ενώ αυτές οι γενικές οδηγίες που είπαμε, είναι, όπως σας είπα, είναι μια αρχή μόνο, είναι κάποιες γενικές αρχές, αν θεωρήσουμε ότι ένα παιδί μπορεί να έχει δυσκολίες ή ότι δεν μπορούμε να χειριστούμε θέματα συμπεριφοράς, θα πρέπει κανείς να κάνει πιο εντατικό πρόγραμμα. Είναι αυτά τα προγράμματα εκπαίδευσης γονέων, τα οποία μπορεί να είναι μια σειρά συνεδριών που να βοηθήσουν τους γονείς να χειριστούν τα θέματα αυτά στα μικρά παιδιά. Το σημείο αυτό είναι δύσκολο, γιατί είναι εκεί που θα πρέπει κανείς να καταλάβει αν είναι θέμα ιδιοσυγκρασίας, αυτό που λέμε ταμπεραμέντο, και είναι ένα φυσικό στοιχείο του παιδιού, ή αν είναι κάτι νευροαναπτυξιακό. Δηλαδή, η κρίση θυμού και η ευερεθιστότητα γενικά δεν είναι εύκολο να πει κανείς αν είναι εγγενές ή ιδιοσυγκρασιακό ή αν είναι νευροαναπτυξιακό. Αλλά μπορεί να υπάρχουν ενδείξεις, όπως σας είπα, η ένταση, η διάρκεια, η συχνότητα. Αυτό μάλλον θα πρέπει να μας οδηγήσει στο να αναζητήσουμε κάποια πιο εντατική παρέμβαση σε σχέση με τη διαχείριση των παιδιών. Ναι. Έχουμε χρόνο. Να προσθέσω κάτι. Ναι, ένα λεπτό, συγγνώμη. Ναι. Να προσθέσω κάτι, γιατί είπατε για τις εντολές. Αυτό που χρειάζεται είναι να είναι μικρές οι εντολές, να σπάμε δηλαδή αυτό που θέλουμε τελικά να κάνει το παιδί. Αν το παιδί θέλουμε, για παράδειγμα, να αφήσει το παιχνίδι του και να έρθει για φαγητό, θα πρέπει να τη σπάσουμε αυτή την εντολή και να μην πούμε κατευθείαν «έλα για φαγητό». Μάζεψε τα παιχνίδια σου και έλα να φάμε. Και εκείνη την ώρα ταυτόχρονα να είμαστε εκεί, να υπάρχει μια βλεμματική επαφή και να το ενισχύουμε την ώρα που προσπαθεί να κάνει κάτι. Άρα αρχίζουμε σιγά σιγά και το βοηθάμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, γιατί αρχίζει και αποκτά την εικόνα το παιδί ότι κάνω πράγματα και τα πηγαίνω το ένα μετά το άλλο. Οπότε στην αρχή το βοηθάμε λίγο περισσότερο, λίγο πιο κοντά και μετά εξελίσσεται. Και είναι και η ηλικία τέτοια τώρα, 4. Ωραία. Ναι, η βλεμματική επαφή είναι πολύ σημαντικό όταν δίνουμε οδηγίες. Δηλαδή δεν πρέπει να δίνουμε οδηγίες στον αέρα. Πρέπει πρώτα να φροντίζουμε να έχουμε την προσοχή του παιδιού,
τη βλεμματική του επαφή και μετά να δίνουμε οδηγίες. Πολύ σωστά. Ναι. Γεια σας και από μένα. Εγώ ήθελα να επεκτείνω λίγο μια ερώτηση που τέθηκε πιο πριν. Ναι. Σχετικά με το άμα υπάρχουν δύο αδέλφια, Ναι. ότι πρέπει να δίνετε προσοχή στο κάθε ένα ξεχωριστά, να έχει τον χρόνο του. Αυτό ισχύει και για τον χώρο. Δηλαδή, έχει κάποια σημασία για το δέσιμο των παιδιών άμα μένουν στο ίδιο δωμάτιο ή άμα μένουν ξεχωριστά, ή δεν έχει σημασία καθόλου? Αυτό θα ήθελα να έχει μια. Όσον αφορά τον χώρο, δηλαδή, όχι. Ναι. Γενικά, καλό είναι καν να έχει κάθε παιδί το χώρο του, αλλά αυτό δεν μπορούμε να το γενικεύσουμε, γιατί υπάρχουν και οι ανάγκες και οι περιορισμοί της οικογένειας. Δηλαδή, σε μια ιδανική κατάσταση, ασφαλώς και κάθε παιδί θα είναι καλύτερο να έχει το δικό του χώρο και φυσικό χώρο. Αυτό δεν είναι όμως πάντα εφικτό. Ναι. Και ας σκεφτούμε όχι μόνο και τις δυτικές κοινωνίες, ας σκεφτούμε και μέρη που αναγκαστικά μένει όλη η οικογένεια σε ένα δωμάτιο. Και να πω λίγο ότι εξαρτάται και οι ηλικίες. Δηλαδή, αν έχουμε ένα παιδί 4 και ένα παιδί 14, εκεί είναι λίγο δύσκολο να συνυπάρξουν. Επίσης, το να είναι δύο παιδιά μαζί, πολλές φορές αυτό βοηθάει. Εξαρτάται και τι κάνουμε όλο το υπόλοιπο διάστημα. Δηλαδή, δεν πρέπει να βλέπουμε πολύ συγκεκριμένα κάποια πράγματα. Τώρα αυτό πρέπει να γίνει και δεν πρέπει να γίνει κάτι άλλο. Είναι σε συνάφεια όλης της φάσης στην οποία βρίσκονται τα παιδιά και τι κάνουν οι γονείς για εκείνα. Οπότε δεν θα λέγαμε αυτό που είπε η κυρία Περβανίδου, ότι είναι απαραίτητα κακό, είναι κακό το να βρίσκονται στο ίδιο δωμάτιο ή είναι οπωσδήποτε καλό να είναι χωριστά. Στην εφηβεία, εκεί λίγο τα πράγματα αλλάζουν. Θέλουν το δικό τους χώρο λίγο περισσότερο, θα δούμε κλειστές πόρτες. Αλλά στη φάση που είναι έτσι κοντινές ηλικίες, καμιά φορά κάνουν και παρέα. Οπότε, για να συνοψίσω, από ό,τι καταλαβαίνω, το θέμα είναι κατά πόσο μονοπολείται από ένα παιδί η προσοχή του γονέα. Ακριβώς. Κατά πόσο μοιράζεται. Ο χώρος είναι κάτι δευτερεύον. Πολύ σωστά. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Ναι. Κυρία Παναγιωτάκου, ναι. Πάρα πολύ ωραία. Αν μπορώ να μεταφέρω αυτή τη στιγμή και κάτι ακόμη. Ναι. Για τα παιδιά με εναντιωματική προκλητική συμπεριφορά που δεν ακολουθούν κανόνες και δεν τηρούν συμφωνίες, τι μπορούμε να κάνουμε? Ασφαλώς, κανείς δεν μπορεί να πει τι να κάνει ένα παιδί που έχει μία συμπεριφορά η οποία έχει ένα βαθμό δυσκολίας πολύ μεγαλύτερη από τη συνήθη. Αυτό είναι αποτέλεσμα, το τι μπορώ να κάνω είναι ένα βιβλίο. Δεν μπορεί να απαντηθεί αυτή τη στιγμή. Και πολλές φορές όταν λέμε στους γονείς ότι δεν αρκεί ένα παιδί να πάει να κάνει θεραπείες ή να πάει να δει έναν ειδικό, χρειάζεται και ο γονέας να κάνει αλλαγές και αυτές τις αλλαγές δεν είναι κάτι που μπορεί να του το πει ένας ειδικός σε 1 λεπτό, γιατί αν ήταν κάτι τόσο εύκολο θα γινόταν. Είναι σαν να μαθαίνεις κάτι, δηλαδή για αρκετές περιπτώσεις το να αλλάξει ο γονέας είναι κάτι σαν, όπως λέω, σαν να μαθαίνεις οδήγηση. Δηλαδή δεν είναι κάτι που στο λέει κάποιος και το αλλάζεις. Είναι κάτι που θέλει χρόνο και κόπο για να το αφομοιώσεις και να κάνεις αλλαγές. Οπότε δεν μπορώ να απαντήσω σε αυτή την ερώτηση με μία απάντηση. Αν θα μπορούσα να προσθέσω κάτι. Ναι, κυρία Τριανταφύλλου. Θα μπορούσα λίγο για την εναντιωματική και για τους γονείς. Συμφωνώ απόλυτα με την κυρία Περβανίδου ότι δεν μπορούμε να πούμε ακριβώς τι μπορεί να γίνει. Όμως και αυτοί οι γονείς χρειάζεται να ακολουθήσουν όλες αυτές τη θετική γονεϊκότητα. Αν χρειάζεται μία φορά ο γονέας με ένα παιδί το οποίο δεν έχει τόσο έντονες δυσκολίες, ακόμα περισσότερο οι γονείς με παιδιά εναντιωματικά χρειάζεται να ακολουθήσουν τη θετική γονεϊκότητα, γιατί η σχέση μεταξύ γονέα-παιδιού έχει διαρριχθεί. Όταν υπάρχει μία συνεχής φωνή από την πλευρά του παιδιού και από την πλευρά του γονέα, γιατί υπάρχει μία αλληλεπίδραση, αυτή η σχέση έχει χαθεί. Άρα, λοιπόν, χρειάζεται μέσα από την γονεϊκότητα να ξαναχτίσουμε τη σχέση και να βάλουμε σε ένα ρυθμό όλα αυτά που συζητήσαμε σήμερα. Οπότε και εκείνοι οι γονείς χρειάζεται να τα κάνουν όλα. Ναι, σε ένα πιο συστηματικό όμως, μέσα στα πλαίσια μιας πιο συστηματικής εκπαίδευσης.
όταν υπάρχουν δηλαδή ιδιαίτερες, όταν υπάρχουν παραπάνω δυσκολίες από τις συνήθεις στα παιδιά. Ναι. Υπάρχουν άλλες ερωτήσεις? Ωραία. Υπάρχουν ερωτήσεις, να επανέλθουμε εδώ στο ζωντανό κρατήριο. Ναι. Γεια σας. Μισό λεπτό το μικρόφωνο, ναι. Ευχαριστούμε για την παρουσίαση. Ναι. Ήθελα να ρωτήσω πότε ο γονιός πρέπει να απευθυνθεί σε ειδικό, σε ποια ηλικία του παιδιού, όταν καταλάβει ότι κάτι είναι διαφορετικό από ό,τι στα άλλα παιδιά της ηλικίας του. Και ποιος είναι ο πρώτος ειδικός, δηλαδή, που πρέπει να απευθυνθούμε? Αυτό εξαρτάται από το πρόβλημα του παιδιού. Δηλαδή, δεν υπάρχει μία ηλικία που θα πρέπει να απευθυνθεί ένας γονέας. Είναι όταν αρχίσει και καταλάβει ότι κάτι δεν είναι έτσι όπως το περιμένει κανείς. Ο πιο κατάλληλος άνθρωπος που θα αναγνωρίσει το αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα είναι ο παιδίατρός του. Ή πολλές φορές όταν τα προβλήματα είναι ήπια, δηλαδή σε παιδιά πάνω από 3-4 χρονών, πολλές φορές όταν υπάρχουν ήπιες δυσκολίες, αυτές αρχίζουν και φαίνονται στο σχολείο, αρχίζουν και φαίνονται στο παιδικό σταθμό ή στο προνήπιο. Εκεί μπορεί να γίνουν παρατηρήσεις για πράγματα που δεν φαίνονται στο σπίτι και που αφορούν, για παράδειγμα, είτε την κοινωνικοποίηση είτε τη συμπεριφορά του παιδιού. Εκεί λοιπόν δεν είναι ότι θα πρέπει να απευθυνθεί, αλλά απλά θα πρέπει να κατανοήσει και να πάρει στα σοβαρά τα σχόλια του εκπαιδευτικού και στη συνέχεια, θα έλεγα για ένα παιδί μικρής ηλικίας, ο πιο κατάλληλος που θα πρέπει να το συζητήσει αρχικά είναι ο παιδίατρός του ή ένας παιδίατρος αναπτυξιακής παιδιατρικής. Για ένα παιδί μεγαλύτερης ηλικίας ή εφηβείας θα μπορούσε και ένας παιδοψυχίατρος. Ευχαριστώ. Ναι, ακούω. Καλησπέρα. Ήθελα λίγο πάνω στο παράδειγμα που αναφέρατε με την Αριάδνη και το σούπερ μάρκετ και τη σοκολάτα. Ναι. Μπορεί να κάνω λάθος το όνομα. Μας φέρετε ένα παράδειγμα το οποίο θα ήθελα λίγο να το επεκτείνετε σε περιπτώσεις που η συμπεριφορά του παιδιού το θέτει σε κίνδυνο. Στην περίπτωση, ας πούμε, του παραδείγματος, θα μπορούσε να αρχίσει να τραβάει τα πράγματα από τα γύρω ράφια, να πέφτουν πάνω της, μπορεί κάποιο να είναι επικίνδυνο να πέσει απάνω της και σε ποιο βαθμό δίνουμε την προσοχή πάλι πίσω στο παιδί για να το συμμορφώσουμε, προσπαθώντας να το προστατεύσουμε. Η ασφάλεια είναι ο μοναδικός όρος που είναι αδιαπραγμάτευτος. Δηλαδή, δεν κάνουμε ποτέ παράβλεψη όταν υπάρχουν θέματα ασφάλειας ή θέματα πιθανής ασφάλειας. Δηλαδή, αν κανείς κάνει μια εκτίμηση του χώρου και δει ότι υπάρχει κάτι εκεί που μπορεί να απειλεί την ασφάλεια του παιδιού, ακόμα και αν δεν είναι κάτι άμεσο, σε καμία περίπτωση δεν κάνουμε παράβλεψη. Είναι απαράβατο αυτό. Ναι. Και γι' αυτό λέμε στο οπτικό του παιδί ότι πρέπει να το έχει. Ναι. Δράτω με τις ευκαιρίες να θέσω άλλο ένα ερώτημα. Τι κάνουμε με το άγχος του αποχωρισμού όταν το παιδί πρέπει να πάει σχολείο? Πολλά τέτοια ερωτήματα. Πολλά τέτοια ερωτήματα, ναι. Το άγχος αποχωρισμού, η απαρχή του είναι εκεί στην ηλικία των 8-9 μηνών. Η απαρχή. Αλλά ας μιλήσει η κυρία Τριανταφύλου για το άγχος αποχωρισμού. Ναι. Καταρχάς, το παιδί χρειάζεται να πάει στο σχολείο μετά την ηλικία των 3 ετών. Δηλαδή, μέχρι τότε είναι σημαντικό να μπορεί να έρχεται σε επαφή με το γονέα, να έτσι έχει αυτή τη φροντίδα του γονέα. Μετά όμως, σιγά-σιγά, μπορεί με τις προσπάθειες που μπορεί να κάνει, να μπορέσει να ενταχθεί στο σχολείο. Το ζήτημα είναι η σχέση εκεί να αισθανθεί το παιδί αυτή την ασφάλεια. Δηλαδή, το άγχος αποχωρισμού από τι μπορεί να έχει προέλθει και πόσο το παιδί αισθάνεται αυτή την ασφάλεια του γονέα και
για να μπορέσει σιγά-σιγά να πάει στο επόμενο αναπτυξιακό στάδιο, να μπορέσει να βγει λίγο πιο έξω και να πάει στο σχολείο. Άλλες ερωτήσεις? Ναι. Σας ακούμε. Θα ήθελα να ρωτήσω, κατά πόσο θεωρείτε ότι η έλλειψη θετικής γονεϊκότητας, κατά πόσο θεωρείτε ότι η έλλειψη θετικής γονεϊκότητας επηρεάζει την εμφάνιση ΔΕΠΗ ή εναντιωματικής προκλητικής διαταραχής των παιδιών ή οφείλεται αποκλειστικά σε νευροαναπτυξιακές διαταραχές? Αυτή είναι πολύ καλή ερώτηση. Ναι. Αυτή είναι μια πολύ καλή ερώτηση, γιατί αφορά και ένα πολύ συχνό πρόβλημα των παιδιών, που είναι η υπερκινητικότητα στις μικρές ηλικίες ή η ΔΕΠΗ στις μεγαλύτερες ηλικίες. Η υπερκινητικότητα και η ΔΕΠΗ λέμε τη διαταραχή ελλειμματικής προσοχής υπερκινητικότητας, η υπερκινητικότητα ως σύμπτωμα είναι νευροαναπτυξιακή κατάσταση, έχει νευροβιολογικά αίτια. Κατά 80% έχει γενετική προδιάθεση, εξού και βλέπουμε και χαρακτηριστικά στους γονείς και στην οικογένεια ή στα άλλα αδέλφια. Και κατά ένα 20 με 30% θεωρούμε ότι επιδρά το πρώιμο περιβάλλον, δηλαδή το περιβάλλον στη διάρκεια της κύησης, ας πούμε η προορότητα κτλ. Άρα είναι μια 100% νευροαναπτυξιακή, νευροβιολογική κατάσταση, όμως η φυσική της πορεία εξαρτάται πάρα πολύ από το περιβάλλον. Δηλαδή υπάρχει η προδιάθεση, αλλά το πώς θα εξελιχθεί το παιδί από τη στιγμή που θα γεννηθεί και μετά, εξαρτάται σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό από την γονεϊκότητα, από το περιβάλλον και από το σπίτι. Άρα λοιπόν αυτό που έλεγα και πριν, ότι υπάρχουν οι γενετικοί προσδιοριστές, αλλά ίσως πιο πολύ σημασία έχουν αυτά τα οποία μπορούν να αλλάξουν. Η θετική γονεϊκότητα είναι ο τρόπος, και το λέω έτσι λίγο εύκολα, είναι ο τρόπος με τον οποίο μπορεί κανείς αυτή τη γενετική προδιάθεση να την στρέψει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Να κερδίσει, όπως λέμε, ένα παιδί το μέγιστο του δυναμικού του. Και αυτός είναι ο στόχος όλων αυτών των παρεμβάσεων που γίνονται και των προτάσεων που γίνονται για τους γονείς. Είναι μια μικρή, εύκολη παρέμβαση, η οποία μπορεί να έχει ένα τεράστιο αποτέλεσμα, να έχει μια πολύ καλή έκβαση στη μετέπειτα ζωή. Γι' αυτό με πολύ μικρή προσπάθεια στα πρώτα χρόνια της ζωής μπορεί να έχεις την καλύτερη έκβαση μεγαλώνοντας. Γι' αυτό και έχει τόσο μεγάλη σημασία η πρώιμη παιδική ανάπτυξη. Και αυτό είναι παγκοσμίως γνωστό. Να. Το ίδιο ισχύει και για το φάσμα του αυτισμού, βέβαια. Το ίδιο ισχύει και για το φάσμα του αυτισμού, ακριβώς. Τα παιδιά που είναι στο φάσμα του αυτισμού είναι πολύ πιο λίγα, δηλαδή σε σχέση με τα παιδιά με τη ΔΕΠΗ, επιδημιολογικά. Αλλά το ίδιο ισχύει και για το φάσμα. Είναι οι ίδιοι παράγοντες κινδύνου, γενετική προδιάθεση, περιβαλλοντικοί παράγοντες. Από εκεί και πέρα το περιβάλλον, οι παρεμβάσεις που κάνουμε, είναι αυτό που μας δίνει τη μεγιστοποίηση της έκβασης. Μπορεί να μας οδηγήσει στην βέλτιστη έκβαση. Να προσθέσω λίγο για τη ΔΕΠΗ και την αναντιωματική, ότι η γονεϊκότητα θα βοηθήσει, αν μη τι άλλο, να μην υπάρξει εναντιωματική σαν συνύπαρξη της ΔΕΠΗς. Πολύ σωστό. Ναι. Της ΔΕΠΗ, ναι, συγγνώμη. Της ΔΕΠΗ. Ουσιαστικά να μην υπάρχει πάρα πολύ σωστό σχόλιο, μέσα από μια καλύτερη αλληλεπίδραση. Αυτό έχει την έννοια της πρόληψης, γιατί πολλά προβλήματα όπως η εναντιωματικότητα, τα προβλήματα διαγωγής, το άγχος, αναπτύσσονται σαν συνοσηρότητα στη ΔΕΠΗ σε μεγαλύτερη ηλικία. Οπότε ουσιαστικά η θετική γονεϊκότητα δρά και προβλεπτικά, προστατευτικά για τη συνοσηρότητα σε μεγαλύτερες ηλικίες. Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πολύ σημαντικό για μας να βγούμε από το σπίτι μετά από 3 χρόνια τηλεργασία και να ακούσουμε το κακό. Όχι κακό. Τέλος πάντων, το δύσκολο για μένα προσωπικά είναι ότι άκουσα πράγματα και λάθη που κάνω. Είναι 3 χρονών ο μικρός, ωραίος τύπος, αλλά είναι ζώρικος. Και, για παράδειγμα, αυτό με τα χρώματα, ή μάζεψε πρώτα αυτά, ή θα στα πετάξω. Σώζεται. Τώρα που είναι 3 και έχω μια πορεία
Δηλαδή... Ναι, λέμε ότι το ιδανικό είναι ο χρόνος 0, αλλά όσο νωρίτερα, τόσο το καλύτερο. Όσο πιο νωρίς παρέμβει κανείς, τόσο πιο αποτελεσματικές είναι οι παρεμβάσεις. 3 χρονών είναι μικρό παιδί ακόμα. Δεν μπορώ να πω. Φέρομαι σαν μεγάλος, βέβαια. Δηλαδή, του μιλάω, επιχειρηματολογώ. Ναι. Φυσικά. 3 χρονών είναι μια πολύ καλή ηλικία για όλα αυτά. Είναι μια πάρα πολύ καλή ηλικία για όλα αυτά. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ. Ναι. Πολύ ωραίες οι ερωτήσεις όλων. Απαντήσαμε όσες περισσότερες γινόταν και πολύ αισιόδοξο το κλείσιμο. Οπότε υπάρχει ελπίδα να είμαστε όλοι αρκετά καλοί γονείς. Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τη σημερινή σας παρουσία εδώ. Και εσάς... αλλά και τους διαδικτυακούς φίλους μας, τις ομιλήτριες, την κυρία Περβανίδου και την κυρία Τριανταφύλου. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Για τις πολύ εμπεριστατωμένες παρεμβάσεις τους. Επίσης, τους εργαζόμενους στο νοσοκομείο Πέδων και στην Α Παιδιατρική Κλινική που βοήθησαν για την επιτυχία της εκδήλωσης. Όλους τους συναδέλφους στο Ίδρυμα Ωνάση και στη Στέγη, επικοινωνία, marketing, digital, audiovisual, συγγνώμη αν ξεχνάω κάποιον, και φυσικά το Τμήμα Εκπαιδευτικών Προγραμμάτων για την επιτυχία της εκδήλωσης. Μην ξεχνάτε ότι τους οδηγούς, τους οποίους αναφέρθηκε η κυρία Περβανίδου, μπορείτε να τους κατεβάσετε από την ιστοσελίδα μας, onasis.org, καθώς επίσης και να εγγραφείτε στο newsletter για να μαθαίνετε πρώτοι τα νέα μας. Σας ευχαριστούμε πολύ.